πάει την μπάλα για τον Μπέλκα. Μπαίνει με στη μεγάλη περιοχή. Ο Μπέλκα περνάει τρει αντιπάλου. Μπέλκα μένει όρθιο στη σέντρα. Η κεφαλιά και γκολ. 1-0 ο Πάουκ. 1-0 ο Πάουκ. Τσούπα άκπομα, αλλά το μισό γκολ και παραπάνω ανήκει στον Δημήτρη Μπέλκα. 1-0 ο Πάουκ. Στο 17ο λεπτό ο Πάουκ μπαίνει προ τα στο σκορ. Παίρνει αυτό που δικαιούται. Έκανε μαγική ενέργεια ο Δημήτρη Μπέλκα. Πέρασε τη μισή άμυνα. Έκανε τη σέντρα κάπου κόντρα. Η μπάλα πήρε ύψο. Ο Τσούμπα Ακπομ προκυνής εστίας, δεν γινόταν να χάσει αυτό το γκολ. Ο Πάουκ βάζει τις βάσεις για την νίκη σε ένα σημείο πάρα πολύ καλό στο 17ο λεπτό. Φοβερή έκρηξη του Πέλκα, κάθε την κίνηση. Είναι αυτό που λέμε, παιδιά, δεν βλέπω κανένα μπροστά μου. Αυτό είναι. Δεν τους είδε, δεν τους είδε. Δεν τους είδε, έκανε μια σέντρα, η μπάλα κάπου κόντραρε, πάρε βάλε. Ο Μίσης με πολύ χώρο μπροστά του συγκλίνει ανάμεσα από τρεις, απελευθερώνει από την άλλη για το λέω Μάτος. Περιμένει ο Λιμιός, ο Μάτος κάνει ένα σουτ. Η μπάλα στα δίχτυα, τι κολάρα είναι αυτή! Λέω Μάτος! Τι κολάρα έβαλε ο Μάτος! Απίστευτο σουτ του λέω Μάτος! Ο Θοδωράκης πέφτει αργοπορημένα, δεν μπορούσε να κάνει και πολλά. Ατρόμητος 0, ΠΑΟΚ 2. Πρέπει τι να κολάρα καλά, έβαλε ο λέω Μάτος! Σκηνικό, η γραμμή άμυνας του Ατρόμητου στα όρια της μεγάλης περιοχής. Πάνε υπό την μπάλα ο Μίσιτς και πάλι ανάμεσα στους παίκτες του Ατρόμητου ο Βαρέλα και δίπλα του και πίσω του ο Μάτος, ο Κρέσπο, ο Σβιντέρσκι, ο Ζαμπά, ο Ελκαντουρί και ο Ακπομ. Περιμένουμε το φάουλ αυτό. Εκτελείται η κεφαλιά, η μπάλα, όχι στα δίκτυα! 2-3 ΠΑΟΚ! 2-3 ΠΑΟΚ! 2-3 Άχελ Κρέσπο! Ο Κρέσπο πετυχαίνει το 2-3! Από κεφαλιάρα μου! Δεν γίνεται και αυτό να ακυρωθεί! Δεν γίνεται! Άντε. Δεν γίνεται και αυτό! Άντε. 2-3! 2-3 ο ΠΑΟΚ! Στις καθυστερήσεις! Άχελ Κρέσπο! Σκόραρε πέρσι, σκοράρε και τώρα! 2-3 ο ΠΑΟΚ! Ανάποδη κεφαλιά, για να δούμε! Φοβερή κεφαλιά, η μπάλα βασανιστικά στην αριστερή γωνία. Τώρα δεν διαμαρτύρονται καν οι παίκτες του Ατρομήτου. Άντε να δούμε! 1-2-3 δεν γίνεται! Να το δούμε γιατί. Έστερια, πες τώρα λίγο αλήθεια. Έκλειγες. Σε άκουγα. Είσαι πολύ δύσκολα, ρε φίλε. Έκλαιγε δίπλα συνάδελφος εξ Αθηνών. Α, ναι. Πρώην Θεσσαλονικιός, ο οποίος έπαιξε 10 ευρώ πριν το μάτς το 2-3. Ναι. Και έβγαλε 410. Εγώ ένα ταπεινό 2 ευρώ βάλα στον Κρέσπο, πήρα 33. Μπράβο, σε καλή μεριά. Ένα ταπεινό. Γιατί λέω εντάξει. Δεν το. 16,5 τον έδινε, σε ενημερώνω. Τρίτη συνεχόμενη φορά που σκοράρει στο Περιστέρι. Μπορεί να γίνει 2-10. Έπαιξε 2-3 σκορ. Έπαιξε 2-3 σκορ. Πω, μάλιστα. Στο κυριότερο γκολ του Βαρέλα λίγο έλειψε να σπάσει το γραφείο που ήμασταν. Ναι. Στο 2-3 του Κρέσπο. Μπράβο, μπράβο Στέργιο. Μπράβο Στέργιο, τα πήγες πολύ καλά. Πήγες να πάθεις κάτι από ό,τι κατάλαβα. Μόνο νίκησε εγώ. Καλά, πήγες να πάθεις κάτι από ό,τι κατάλαβα, αλλά τα κατάφερες. Νίκη με Πατολικό, νίκη με Πανιόνιο, νίκη με Ατρόμητο. Δεν μου λες. Νίκη με Σλόβαν. Η Ευρώπη δεν μετράει. Όχι, νίκη έχουμε Σλόβαν. Όχι, γενικά, έξω, παιδί μου, στα εκτός. Στο. Στη Σλόβαν δεν ήσουν. Ήταν ο Σταύρο. Στη Σλόβαν. Στην περιγραφή. Α, έτσι το λέω. Σταύρο ήταν στην Προσλάβα. Λες και περιγραφή. Εσύ. Στη Ρεβάνση του που ήμουν εγώ, κερδίσαμε. Ναι. Δεν έφτανε η νίκη, βέβαια. Εντάξει, οκ. Α, οκ, τα φτάνουμε. Εντάξει, νίκη όμω. Ναι, ναι, ναι. Μάλιστα. Καλά τα κατάφερες. Μπράβο, Στέργιο. Είμαστε περήφανοι για σένα. Θα σε προτιμήσουμε ξανά. Ωραίο απόγευμα. Εντάξει, ωραίο απόγευμα. Θα μπορούσε να είναι και πολύ καλύτερο. Ξεκίνησε καλά, αλλά μετά υπήρχε μια δυσκολία. Εκεί πολλές μετά δυσκολίες 35, υπήρχαν. Πολλές δυσκολίες υπήρχαν. Υπήρχαν διάφορα θέματα, αλλά ο στόχος επιτεύχθηκε, όπως λέμε, Στέργιο. Κατάφερε ο ΠΑΟΚ να περάσει από το Περιστέρι φέτος, γιατί πέρυσι ήταν μια από τις έδρες που κόλλησε. Ναι, την ένα διαγωνιστική ενώ είχε 8 στα 8. Σημαντικό, πολύ σημαντικό τρίποντο νομίζω. Και θα φανεί και στην πορεία το πόσο σημαντικό είναι. Κοίταξε, σε πρώτη φάση αγοράζει ηρεμία ο Φερέιρα και η ομάδα γενικότερα και το δικαίωμα να δουλέψουν χωρίς έξτρα γκρίνιες, γιατί εντάξει, γκρίνιες πάντα υπάρχουν από μερίδα του κόσμου, μεγάλη, μικρή. Εγώ το λέω συνεχώς, είναι άλλο κριτική. Θα αναφερθούμε και στα κακό κείμενα. Δεν μπορεί μια νίκη να σκεπάσει τα κακό κείμενα στο παιχνίδι του ΠΑΟΚ, σε ένα ακόμα παιχνίδι φέτος. Αλλά από αυτό μέχρι να εξακολουθούμε να φορίζουμε και να ισοπεδώνουμε και να καταδικάζουμε, η διαφορά είναι τεράστια. Το αφήνουμε σε άλλους. Την κριτική με άναρθες καυγές και οτιδήποτε άλλο. Ποτέ δεν ήμασταν ξερόλες και ποτέ δεν ήμασταν από αυτούς που
Δεν τους φτάνουν 10 μικρόφωνα για να ισοπεδώσουν πρόσωπα και καταστάσεις. Η ομάδα έκανε αυτό που έπρεπε. Το λέγαμε και πριν, αγάπη, ότι ήταν ιδανικό να συνδυαστεί η νίκη με μια πιστική εμφάνιση και να μην έχει ομάδα προβλήματα και άγχη. Δεν έγινε αυτό. Καλή ομάδα ο Ατρόμητος, αλλά αυτή περισσότερο πάω για την μήνυ ανατροπή του σκορ. Ναι, τα διάφορα σημάδια που έδειξε που έχουν ξαναεμφανιστεί είναι η αλήθεια στα προηγούμενα παιχνίδια. Εμφανίστηκαν και το Σάββατο. Πάλι οι συγκεκριμένοι παίκτες δεν ήταν σε καλή κατάσταση. Και αυτό είναι γεγονός. Αλλά από εκεί και πέρα, εγώ κρατάω σε πρώτη φάση το αποτέλεσμα, γιατί είναι αυτό που είπε ο Φεραίρο. Τις νίκες και σου δίνουν αυτοπεποίθηση, γιατί okay, παίρνεις το αποτέλεσμα που θέλεις. Αλλά σου δίνουν και χρόνο για να δουλέψεις πάνω σε αυτά που θέλεις και μια ηρεμία τέλος πάντων. Γιατί νομίζω ότι εξακολουθεί η ηρεμία να λείπει από τον ΠΑΟΚ σε αυτή τη φάση. Είναι ξεκάθαρο ότι πολλές φορές πολλοί παίκτες δεν έχουν καθαρό μυαλό. Στα δικά μου τα μάτια τουλάχιστον. Είναι και μερικοί που διαφωνούν. Okay. Θα πρέπει να βρει ο Φεραίρα λύσει σε 2-3 βασικά ζητήματα στο παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Δηλαδή να μειωθούν στο ελάχιστο τα λάθη της άμυνας. Αυτή η πτώση στη μεσαία γραμμή που νομίζω συνδυάζεται και με την παρουσία του ΕΣΥΤΗ. Ναι. Δηλαδή μέχρι το τέλος του πρώτου μηχρόνου, εντάξει, μπορούμε να πούμε ότι το πόλη του Ατρόμητου στις καθυστερήσεις του πρώτου μηχρόνου ήταν και προϊόν μιας κακιάς στιγμής της άμυνας του ΠΑΟΚ, εντάξει, αλλά η εικόνα του ΠΑΟΚ από το 46 μέχρι το 60 είναι πολύ κακή. Αποκαρδιωτική. Δεν είναι μόνο το τραγικό λάθος του ΕΣΥΤΗ που οδηγεί τον Ατρόμητο να ισοφαρίσει 2-2, ουσιαστικά πουλάει την μπάλα στη μεσαία γραμμή. Καλά, πάλι εκεί γίνονται πολλά λάθη. Είναι και του Κρέσπο λάθος, τον χάνει. Ο Κρέσπο δεν μπορεί να ανακόψει το βέλιο. Δεν πάει με δύναμη πάνω στην μπάλα. Ή δεν πάει εγκαίρος. Και ο Πασχαλάκης δεν έχει την καλύτερη αντίδραση. Εντάξει, πάντα συνηγορούν πολλά. Συνήθως για να δεχτεί μια ομάδα ένα γκολ. Αλλά το διάστημα, ξαναλέω, του ΠΑΟΚ από το 46 μέχρι το 60, ειδικά από το 46 μέχρι το 55, για να γίνουμε πιο συγκεκριμένοι, είναι εφιαλτικό. Δηλαδή υπάρχει σουτ του Μανούσου στο 51-05, το οποίο βγαίνει out. 30 δευτερόλεπτα αργότερα υπάρχει σουτ, νομίζω, του Ρώσα έξω τη μεγάλη περιοχή από καλή θέση, το οποίο καταλήγει επίσης out. Και 40 δευτερόλεπτα μετά, στο 52 και κάτι, μπαίνει το goal. Δηλαδή ο ΠΑΟΚ δέχτηκε τρεις φάσεις από τον Ατρόμητο μέσα σε 1,5 λεπτό. Δεν ήμουν φάση. Ανεπίτρεπτο. Ο ΠΑΟΚ δεν μπορούσε να κρατήσει μπάλα. Το παιχνίδι είχε πάρει ένα ρυθμό που δεν σου θύμιζε και πολύ επαγγελματικό ποδόσφαιρο με βάση το που έβλεψε τον ΠΑΟΚ. Νεύρα έβγαιναν πολλά. Δηλαδή ακόμη και ο Καντουρί μπήκε και ήταν νευρικός σε κάποια φάση προς το τέλος. Κοίταξε, ο Καντουρί στο ξεκίνημα για μένα ήταν αποκαρδιωτικός. Δηλαδή τουλάχιστον μέτρησε τα 3 λάθη. Ναι. Ευτυχώς ανέβηκε από το 80 και μετά. Μοίρασε καλύτερα το παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Και έδωσε και κάποια πράγματα και ο Μαροκινός. Θα μπορούσε η ομάδα να χάσει εντελώς την αυτοσυγκέντρωση μετά το ακυρωθέν γκολ του Βαρέλα. Αλλά τουλάχιστον κράτησε ένα μοτίβο. Δεν πελαγοδρόμησε. Δηλαδή να αρχίζει να ψάχνει με άναρχο ποδόσφαιρο ένα τρίτο γκολ. Έμεινε πιστή στο πλάνο. Υπήρξε μια στοιχειώδης ψυχραιμία. Βοήθησε και τα πολύ καλά χτυπήματα του Μίσιτς. Ναι, αυτό. Που ίσως ήταν ο κορυφαίος του γηπέδου. Ναι. Άλλος μπορεί να έχει άλλη άποψη, αλλά νομίζω ότι ο Μίσιτς ήταν αυτός, όχι μόνο για τις εκτελέσεις στα δύο φάουλ, το δεύτερο από το οποίο προήρθε το γκολ, αλλά γενικότερα ο Κροάτης έδειξε πάρα πολύ καλό πρόσωπο. Στο μεγαλύτερο κομμάτι. Σε ένα δύσκολο κομμάτι για τον ΠΑΟΚ. Έμεινε κάποια στιγμή και αυτός από δυνάμεις. Βέβαια, είχε τον Εσίτη που στο 45, άντε και λίγο στο ξεκίνημα μέχρι να βγει, φαίνονταν να μην έχει ανάσα σε κάποια στιγμή. Όχι, ο Εσίτη μέχρι τώρα είναι παίκτης ενός ημιχρόνου. Ναι. Δηλαδή, ξεκινάει το δεύτερο και αρχίζει η πτώση και από το 50-55 και μετά δεν υπάρχει. Ναι, μετά δυσκολεύεται πάρα πολύ. Ναι. Είναι θέμα και συνεχώς βγαίνει στο 60, 62, 63, είναι η πρώτη αλλαγή ως επιτοπλίστων σε αυτά τα 7 παιχνίδια του ΠΑΟΚ σε Ελλάδα και Ευρώπη. Δεν ξέρω αν αυτό οφείλεται 100% στη φυσική κατάσταση του ΕΣΥΤΗ ή αν οφείλεται στο πώς αγωνίζεται και υπερβάλλει και δίνει όλες τις δυνάμεις, παίζει τα κόκκινα για να καλύπτει χώρους και μετά απλά μένει από δυνάμεις. Θα πρέπει λίγο να το διαχειριστεί καλύτερα και ο ίδιος ο ΕΣΥΤΗ και ο ίδιος ο ΠΑΟΚ.
Αλλά ξαναλέμε, για να μην παρεξηγηθούμε, δεν είναι μόνο εσύ, εντάξει. Δηλαδή, κακό παιχνίδι και από τον Πίσεσβαρ. Ένα ακόμα. Ειδικά, επιθετικά δεν θυμάμαι και μια-δυο ενέργειες του Πίσεσβαρ καλές. Έκανε απλά τα βασικά. Και στο αμυντικό κομμάτι άφησε πάρα πολλές φορές εκτεθειμένο τον το Γιαννούλη. Δηλαδή, ευτυχώς για τον ΠΑΟΚ ο Νάτσος δεν έχει και ιδιαίτερη καλή σέντρα. Γιατί πρέπει να έβγαλε τουλάχιστον 20 χωρίς αντίπαλο. Και νομίζω σε κάποια φάση υπάρχει και πλάνο που φωνάζει ο Γιαννούλης στους συμπαίκτες του. Ότι μην με αφήνει τ' άλλο μόνο. Γιατί εντάξει, εκτέθηκε πολλές φορές. Οπότε είναι ο Εσίτη, είναι ο Μπίσεσβαρ. Πασχαλάκης. Βαρέλα, Κρέσπο δεν κάνανε καλό παιχνίδι. Δηλαδή ο Κρέσπο ίσως έκανε από τα χειρότερα παιχνίδια του στον ΠΑΟΚ. Τουλάχιστον τελευταίους 18 μήνες από ο ΠΑΟΚ έχει αυτή την απίστευτη πορεία. Εντάξει, υπάρχει τον γκολ που σβήνει σε πολύ μεγάλο βαθμό μια κακή παρουσία, αλλά δεν ήταν ο Κρέσπο ούτε ο Βαρέλα που έχουμε συνηθίσει. Καταρχάς δεν είναι το πρώτο παιχνίδι που δεν είναι καλοί και οι δύο. Γενικά και αυτοί από το ξεκίνημα της σεζόν αντιμετωπίζουν διαφορετικά διάφορα προβλήματα. Αλλά δεν μπορείς να κρατήσεις τον γκολ που πετυχαίνει ο Κρέσπο και να αφήσει όλη την εμφάνιση, γιατί σε όλο το παιχνίδι ήταν. Υπήρχε μια τρομερή αστάθεια σε αυτό το δίδυμο. Και άμα σκεφτείς ότι την προηγούμενη εβδομάδα, μέχρι και την Παρασκευή, θα σου πω εγώ, ήταν σχεδόν σίγουρο ότι θα παίξει ο Ίγκας. Το λέγαμε και εδώ. Νομίζω ήταν βέβαιο, ναι. Και στις προπονήσεις αυτό δουλευόταν, το είχαμε πει και την Παρασκευή. Αυτό περιμέναμε όλοι. Ο Βαρέλα που ουσιαστικά είχε τρεις προπονήσεις κανονικές. Και ο Ίγκας ετοιμαζόταν να ξεκινήσει στο Περιστέρι. Μπορεί να έχει παίξει ρόλο ακόμα και αυτό. Για το Βαρέλα. Το τι είχε το θέμα μια μισή εβδομάδα. Αλλά ότι και οι δύο δεν ήταν καλοί, δεν ήταν καλοί πάλι. Υπήρχε θέμα. Καταλαβαίνουμε όλοι μας ότι θα πρέπει να βελτιωθεί ο ΠΑΟΚ άμεσα. Δηλαδή να κρατήσει το διάστημα από το πρώτο λεπτό μέχρι το 30-35 πραγματικά κυριάρχηση στον αγωνιστικό χώρο. Με πολύ γρήγορη συναλλαγή της μπάλας, με συνεχή κίνηση και από τον Μπίσεσβαρ και από τον Πέλκα, από τον Ακπομ. Ακόμα βοηθήθηκαν από τους δύο μπακ. Κρατάμε λοιπόν αυτό το διάστημα. Κρατάμε και το διάστημα στο τέλος, γιατί πραγματικά βγαίνει μια αντίδραση μεγάλης ομάδας που αρνείται να αφήσει βαθμούς σε οποιοδήποτε γήπεδο. Είναι σίγουρα στα σύν του ΠΑΟΚ το πρόσωπο που έδειξε στο τελευταίο κομμάτι του αγώνα, ακόμα και μετά το ακυρωθέν γκολ του Βαρέλα. Που άλλη ομάδα πραγματικά νομίζω θα έχανε και την τελευταία εκμάδα των δυνάμεων μετά από ένα πολύ απαιτητικό παιχνίδι. Ο ΠΑΟΚ όμως έμεινε όρθιος, κυριάρχησε. Έβαλε στην εστία τον Ατρόμητο και δικαιώθηκε στο 92 με τον γκολ του Κρέσπο. Πολύ ωραίο γκολ και σε εκτέλεση και ήταν και δύσκολο κιόλας. Έτσι πως έβαλε το κεφάλι ο Ισπανός. Ανάποδο. Την έκανε την κεφαλιά. Και ήρθε αυτή η νίκη που είναι σημαντικότατη, γιατί γίνεται σε μία έδρα μιας ομάδας αξιόλογη. Δεν ξέρω βέβαια αν θα μπορέσει ο Ατρόμητος να παλέψει για μια θέση στα play-off. Φαίνεται να έχει πρόβλημα σε σχέση με πέρσι. Τα έλεγαν και οι άνθρωποι του Ατρόμητου και οι δημοσιογράφοι του Ατρόμητου ότι ναι μεν ο Βέλιος αρχίζει και σκοράρει, αλλά με τον Κουλούρη η ομάδα ήταν καλύτερη πέρσι. Υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια και ο Άρντα. Γενικότερα έχει θέμα μεσοεπιθετικά ο Ατρόμητος. Το Σάββατο ο Ούμπιδης δεν αγωνίστηκε. Εγώ περίμενα τουλάχιστον να μπει ως αλλαγή. Το έλεγα και στη μετάδοση, να δώσει πράγματα στο επιθετικό κομμάτι του Ατρόμητου, έμεινε στον πάγκο, ξέρει περισσότερα ο Γιάννης Αναστασίου το τι και πώς. Υπήρξαν λοιπόν θετικά πράγματα, υπήρξαν και αρνητικά. Θα τα αξιολογήσει ο Αμπέλ Φερέιρα. Έχει την πολυτέλεια να δουλέψει χωρίς γκρίνια και με ηρεμία από σήμερα ουσιαστικά μέχρι και το Σάββατο. Πολύ σημαντικό αυτό. Για να παρουσιαστεί η ομάδα πανέτοιμη την Κυριακή το απόγευμα στην κατάμεση Τούμπα. 6.30 ώρα το απόγευμα ξεκινάει ο αγώνας με τον Άρη. Να πάρει την τέταρτη νίκη σε 4 μάτσο ΠΑΟΚ, να φτάσει στους 12 βαθμούς και να συνεχίσει μετά με ακόμα περισσότερη ηρεμία να δει πώς θα προετοιμαστεί για το παιχνίδι με την ΑΕΚ τη μεθεπόμενη αγωνιστική, μια ΑΕΚ που αρχίζει και ανεβαίνει. Δεν εντυπωσιάζει σε καμία περίπτωση, αλλά φαίνεται σε πρώτη φάση κάτι που το βλέπουμε συχνά με αλλαγές προπονητών, ότι η έλευση του Κωστένογλου έχει δώσει μια ηρεμία και έχει δώσει ο Έλληνας τεχνικός 2-3 βασικά στοιχεία στο παιχνίδι της ΑΕΚ, που ξαναλέω δεν είναι εντυπωσιακή. Και χθες, αν δεν υπήρχε η απόφαση του Μαλούχου
να δείξει κίτρινη αντί για κόκκινη κάρτα στο Λιβάγια, σε μια φάση ξεκάθαρη που πραγματικά προκαλεί πολλές απορίες το τι είδε ο Μαλούχος. Καλά μου αρέσει, εδώ στον Ολυμπιακό δόθηκαν δύο κίτρινες στον Ομάρ και δεν αποβλήθηκε ποτέ. Άλλη ιστορία και τι σου κάνει εντύπωση. Εντάξει, εκείνο είναι ακόμα χειρότερο, εξαφανίστηκε η πρώτη μετά. Δεν υπήρχε πουθενά. Απλώς δεν γίνεται να μην σχολιάσουμε το γεγονός ότι ο Βράνης χτυπάει ουσιαστικά σφαλιάρα τον αντίπαλό του. Ναι, ναι. Ο Ρόμανης πρέπει να ήταν. Ο Μανούχος φυσικά από την αργολίδα δεν είδε τίποτα. Κοιτούσε εκεί την ώρα, δεν ξέρω. Κάπου αλλού. Τον ενημέρωσε ο Τζίλος μέσω του ακουστικού ότι υπάρχει περίπτωση πιθανής κόκκινης κάρτας. Mm-hmm. Πήγε ο Μανούχος, φαντάζομαι, με πολύ βαριά καρδιά να δει το ΒΑΡ. Ναι. Βλέπει τη φάση η οποία, ξαναλέω, είναι πεντακάθαρη. Δεν υπάρχει ούτε περιθώριο για κάποια άλλη ερμηνεία, ούτε τι για, ή πώς. Εκεί που τρέχει ο Ρόμανης μαζί με το Βράνιες, απλώνει το δεξί χέρι ο Βράνιες, του ρίχνει μια γεμάτη στο πρόσωπο. Και βλέπει λοιπόν ο Μανούχος τη φάση και δίνει κίτρινη κάρτα στο Βράνιες, στο 12. Με 10 παίκτες, δεν ξέρω αν η ΑΕΚ θα μπορούσε να κάψει την αντίσταση της Λαμίας. Ήρθε και ο Πλιάτσικας, έβαλε εκείνο τον γκολ. Ο πρώην παίκτης της ΑΕΚ και ο Βράνιες που έπρεπε να αποβληθεί, έκανε το 2-0 στο καθυστερήσει του πρώτου ημιχρόνου. Και κάπως έτσι η ΑΕΚ πήρε το δεύτερο συνεχόμενο τρίποντο. Έχουμε ακόμα μέρες για το μάτς με την ΑΕΚ. Εννοείται πως το μόνο που έχει σημασία είναι αυτό με τον Άρη, σε μια αγωνιστική αγάπη που κέρδισε μόνο ο ΠΑΟΚ. Μάλλον ο ΠΑΟΚ ήταν η μόνη ομάδα που πήρε κάτι ως φιλοξενούμενος. Mm-hmm. Όφη Πανετολικός 3-1, Ολυμπιακός Βόλος 5-0, Ξάνθη Τρίπολη 2-1, ΑΕΚ Λαμία 2-0, Πανιώνιος ΑΕΛ 1-0, Άρης Παναθηναϊκός 4-0. Μόνο ο ΠΑΟΚ κατάφερε να πάρει βαθμούς εκτός έδρας. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός και Ξάνθη στους 9. Μια Ξάνθη που πραγματικά κανείς δεν την περίμενε να είναι εκεί που είναι. Από πουθενά δεν φαινόταν ότι η Ξάνθη θα κάνει τόσο καλό ξεκίνημα. Ο Όφης στους 7, η ΑΕΚ στους 6 και ο Βόλος στους 6 κλείνουν τις θέσεις που οδηγούν στην έξτρα περίοδο του πρωταθλήματος. Και από εκεί και πέρα ο Άρης 4, 2 Ατρόμητος με τη Λαμία. Ο Παναθηναϊκός πραγματικά είναι για λύπηση, 1 βαθμό μαζί με τη Λάρισα. Αστέρας Πανετολικός 0 και ο Πανιώνιος μείον 3. Έσβησε ένα τρίποντο από τα δύο που χρειάζεται για να φτάσει στο 0. Με την νίκη χθες. Αυτή είναι η αγωνιστική, η τρίτη. Η επόμενη, είπαμε, ο ΠΑΟΚ αγωνίζεται την Κυριακή στις 18:30 στο γήπεδο της Τούμπας. Σάββατο Βόλος Όφη, Αστέρας Τρίπολης Ατρόμητος, Πανετολικός ΑΕΚ στις 8. Έχει το ενδιαφέρον του να δούμε αν ο Πανετολικός μπορέσει και αντιδράσει και πάρει τους πρώτους βαθμούς ή το πρώτο βαθμό στο πρωτάθλημα. Και Κυριακή, 3 η ώρα, Λάρισα Ξάνθη, 18:30 ΠΑΟΚ Άρης, Λαμία Πανιώνιος στις 19:30 και Παναθηναϊκός Ολυμπιακός στις 20:30. Αυτό είναι το πρόγραμμα συνολικά της επόμενης αγωνιστικής. Θα μιλήσουμε και στη συνέχεια για το τι περιμένουμε και τι πρέπει να κάνει ο ΠΑΟΚ. Θα έχουμε κοντά μας και τον Σταύρο. Ναι, θα μιλήσουμε μαζί του για όλα και τι έγινε και στο παιχνίδι του ΠΑΟΚ και στην αγωνιστική και γενικότερα. Λοιπόν, δίνουμε και σήμερα 4 εισιτήρια για τον αγώνα της Κυριακής με τον Άρη. Γράφετε θέμα, αφήνετε και ενώ γράφετε το ονοματεπώνυμο και στέλνετε το μήνυμα στο 54526. Στις 2 θα γίνει κλήρωση. Είναι ευκαιρία να κλείσετε τη θέση σας από σήμερα, γιατί νομίζω ότι με το που ξεκινήσει η διάθεση μόνο ιντερνετικά λογικά και πάλι, θα γίνει ένας χαμός, δεν θα υπάρχει χρόνος μετά. Και θα είστε δύσκολα. Οπότε γράφετε FM, γράφετε το ονοματεπώνυμο και στέλνετε το μήνυμα στο 54526 για να μπείτε στην κλήρωση για 4 εισιτήρια. Παρέα μαζί μας είναι η Στοίχημαν. Και επειδή είναι εβδομάδα Champions League και πάλι, και το Σεντόνι κάνει πρεμιέρα αύριο με πολλούς αγώνες, το Fantasy Tournoi ξεκινάει και αυτό. Αν πιστεύεις ότι είσαι ο καλύτερος προπονητής, ήρθε η ώρα να το αποδείξεις, φτιάχνοντας την ομάδα σου με πραγματικούς παίκτες από τις 32 ομάδες του Champions League. Και διεκδικείς εγγυημένα χρηματικά έπαθλα αξίας 100.000 ευρώ. Ισχύουν όροι και προϋποθέσεις, αφορά το συνολικό ποσό επάθλων του τουρνουά. Γενικότερα μπαίνετε στο στοίχημα.gr, από κινητό, τάμπλετ ή υπολογιστή και παίζετε με τις καλύτερες αποδόσεις που κυκλοφορούν. Χαμός στο θέατρο Βεργίνα. Έμαθα Παρασκευή και Σάββατο στον Γιώργο Θεοφάνους. Μια μοναδική έτσι συναυλία, ένα μοναδικό event, μια μοναδική παράσταση, πείτε το όπως θέλετε, ένα μοναδικό show με αφορμή τη συμπλήρωση 30 ετών παρουσίας του επιτυχημένου συνθέτη στην ελληνική μουσική σκηνή.
μαζί του Παναγιώτης Ραφαηλίδης, Όλγα Βενετσιάνου, Βάλια Σομαράκη και πενταμελής ορχήστρα στο Θέατρο Βεργίνα. 21 του Σεπτεμβρίου, ημέρα Σάββατο, η επόμενη παράσταση. 27 Σεπτεμβρίου, ημέρα Παρασκευή, η προτελευταία. 28 ημέρα Σάββατο, η τελευταία παράσταση. Δεν ξέρω αν θα δει η παράταση. Σε εμφανίση του Γιώργου Θεοφάνου. Ο αρχικός σχεδιασμός μιλάει για 5 μοναδικές παραστάσεις, οπότε φροντίστε να κλείσετε τις θέσεις σας στο Θέατρο Βεργίνα. Φυσικά από τα ταμεία του καζίνο όλο το 24ωρο, ticketservice.gr, στα καταστήματα public, τελεφωνικά στο 217-234-567 για πληροφορίες, 2310-491-234. Η τιμή είναι από 15 ευρώ με ένα ποτό. Δεν είναι φυσικά υποχρεωτική, είναι προαιρετική η παρουσία σας στο Regency Casino. Αν θέλετε πριν ή μετά την συναυλία, το event με τον Γιώργο Θεοφάνους, να δοκιμάσετε την τύχη σας, πρέπει να έχετε συμπληρώσει τα 21 χρόνια ζωής. Μαζί μας είναι και η Αναδομό, η οποία βρίσκεται στο Φοίνικα Εθνικής Αντιστάσεως 171 στον πρώτο όροφο σε νέα γραφεία. Υπάρχουν πολλά πακέτα για ανακαινήσεις σπιτιών ή επαγγελματικών χώρων σε πολύ καλές τιμές και αν επιλέξετε την Αναδομό θα γίνουν όλα και όπως πρέπει, αλλά και με συνέπεια στο χρονοδιάγραμμα. Και μαζί μας την πρώτη ώρα, αγάπη, ο Αλεξιάδης, welcome στον Αλεξιάδης. Για όσους ψάχνουν ηλεκτρικές ή ηλεκτρονικές συσκευές σε τιμές κόστους, απίστευτες τιμές, πάρα πολύ μεγάλες προσφορές. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στα Welcome Stores Αλεξιάδης, στους Αμπελόκηπους, Φιλιππουπόλεως 57. Είτε αναζητείτε ηλεκτρικές συσκευές για το σπίτι σας, είτε αναζητείτε ηλεκτρονικές συσκευές, κινητά, τάμπλετ, υπολογιστές, λάπτοπ, γενικότερα ό,τι έχει να κάνει με την τεχνολογία. Στον Αλεξιάδη οι τιμές, ξαναλέω, είναι απίστευτες και υπάρχουν πάρα πολλές μεγάλες προσφορές με τιμές στο κόστος. Πάμε στο διάλειμμα. Επιστρέφουμε, θα είναι μαζί μας και ο Σταύρος Κόλκας. Εδώ είμαστε, δεύτερο μισάωρο στο ΠΑΟΚ 24, πάντα στο Λίμπερο 107,4. Εδώ είμαστε και δίνουμε 4 εισιτήρια σήμερα, Στέργιο. 4 εισιτήρια για τον αγώνα με τον Άρη την Κυριακή. Γράφετε θέμα, αφήνετε κενό, γράφετε ονοματεπώνυμο και στέλνετε το μήνυμα στο 545-26. Θα γίνει χαμός οι επόμενες ημέρες. Είναι ευκαιρία σας. Η κλήρωση κλασικά εικονογραφημένα 2 λεπτάκια πριν τις 2, αγάπη. Έτσι. Για τα 4 εισιτήρια. Λοιπόν, λέγαμε για το Ατρόμητος ΠΑΟΚ. Στην τελική καταμέτρηση νομίζω αυτό που έχει σημασία είναι οι 3 βαθμοί. Αλλά κατά κοινή ομολογία θα πρέπει ο ΠΑΟΚ να βελτιώσει συγκεκριμένους τομείς του παιχνιδιού του για να ελαχιστοποιήσει τις πιθανότητες να έχει απώλεια βαθμών στα επόμενα παιχνίδια. Ναι. Πρέπει σιγά σιγά ο ΠΑΟΚ να μας βγάζει την εμπιστοσύνη που το είχαμε πέρσι και στο δεύτερο μισό της προπέρσινης σεζόν. Ο Φερέιρα για μία ακόμη φορά χθες σημείωσε κάτι που έχει πει πολλές φορές μέχρι τώρα, ότι δηλαδή κάνει αυτός μία δική του νέα προσπάθεια. Προσπαθεί να κρατήσει περσινά στοιχεία, αλλά η δική του επιδίωξη είναι η ομάδα και να παίζει καλό ποδόσφαιρο και μέσα από αυτό να ανεβάσει την αξία όλων και συνολικά της ομάδας και ατομικά των παικτών. Το νομίζω ότι δεν υπάρχει μέχρι στιγμής δημόσια τοποθέτησή του που να μην το αναφέρει όλο αυτό. Δεν μπορείς να πεις ότι μπορείς να τα αφήσεις. Έχει τη σημασία το αυτό το γεγονός. Κοίταξε, στο δικό μου το μυαλό, αγάπη, τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Η αξία των παικτών ανεβαίνει μέσα από νίκες. Κυρίως. Καλά, αλλιώς είναι αυτό που λέει ο Φερέιρα, βέβαια. Ναι. Το ζητούμενο για τον ΠΑΟΚ είναι να πάρει και φέτος το πρωτάθλημα. Εμένα μου αρέσει το σκεπτικό του Φερέιρα, αλλά για να εφαρμοστεί στο 100% νομίζω είναι ανέφικτο στην Ελλάδα. Θέλει σίγουρα χρόνο. Δεν χρειάζεται να είναι ο ΠΑΟΚ και σούπερ εντυπωσιακός και σούπερ επιθετικός και σούπερ. Δηλαδή δεν είναι. Δεν είμαστε στο NBA, εντάξει. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να είναι σε πρώτη φάση αποτελεσματικός. Από εκεί ξεκινάνε τα πάντα. Δεν θα σχολιάσω ιδιαίτερα, εντάξει. Ξαναλέω, είναι ένας άνθρωπος, ο Φερέιρα, φιλόδοξος νέος, που είναι η πρώτη του μήνες στην Ελλάδα. Θα χρειαστεί χρόνο για να καταλάβει το τι ακριβώς γίνεται στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο Ράσμα Λουτσέσκου πριν έρθει στον ΠΑΟΚ ήταν 3 χρόνια στην Ξάνθη. Άρα ήξερε τα πάντα και τους πάντες περί τίνος πρόκειται. Θα μάθει σιγά σιγά και ο Φερέιρα. Λοιπόν, έχουμε τον Σταύρο. Έλα, ρε Σταύρο, έλα. Καλησπέρα. Τι γίνεται, ρε παιδιά. Πω, ρε Σταύρο, τι κάνεις. Τι να κάνω, παιδιά, υποχρεώσεις. Καταρχάς, να τον χαίρεσαι τον κούκλο και από εδώ και από τον αέρα. Ναι.
Πώς είσαι? Βλέπεις πόσο όμορφος είναι, εντάξει. Εντάξει, ναι, σοβαρά είναι πανέμορφος. Σοβαρά. Όχι, άμα θες πεις κάτι άλλο. Όχι, σοβαρά, μα είναι σοβαρά πανέμορφος. Είναι πολύ όμορφο μωράκι. Μάλλον πήρε από τη Λία, ξεκάθαρα. Όλα τα στοιχεία. Ναι, ναι, Σταύρο, συγγνώμη που το λέω. Είναι ένα πολύ γλυκό μωρό. Εντάξει, πολύ ωραίο. Πώς είσαι? Στο φτωστού κάνε, κάνε στο φτωστού. Στο φτωστού, ναι. Μας το πάνε. Μας το πάνε, ρε. Ναι. Πώς είσαι εσύ, σε τι κατάσταση? Τι να πω τώρα. Καλά είμαι. Είμαι λίγο, ξέρετε. Όταν 44 χρόνια έχω προσκυλιάσεις και ξαφνικά... Βγαίνεις στο μπαλκόνι για να καπνίσεις, ας πούμε. Ναι, είναι πρόβλημα αυτό, ναι. Αλλά ωραίο πρόβλημα. Μπράβο, Σταύρο. Και σε ακούω και πολύ ήρεμο. Μπράβο. Ναι. Να το κόψουμε σιγά-σιγά κιόλας και μια χαρά, Σταύρο. Στέλιο, καταλαβαίνεις ότι... Όχι, περνάμε ένα μήνυμα. Περνάμε ένα μήνυμα. Όσο τρώμε τέτοια γκολ, δεν το κόβουμε, Στέλιο. Ναι, πάντως, εντάξει, ανήμερα της γιορτής σου και 4 ημερών ο μικρός, δεν θα μπορούσε ο ΠΑΟΚ να μην ξεκινήσει με νίκη, Σταύρο. Ξεκινάμε από εκεί. Μπράβο. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα στο αγώνα. Αν θες να ξεκινήσουμε από τα θετικά ή από τα αρνητικά, σ' αφήνω το δικαίωμα επιλογής. Είναι ένας αχταρμάς. Ναι. Εγώ διαφωνώ στο κομμάτι του ότι ο ΠΑΟΚ ήταν κακός. Δηλαδή σε θέμα τοποθέτησης στο γήπεδο, διαβάσματος του παιχνιδιού, ελέγχου του ρυθμού, παικτών που βγαίνανε σε χώρους που δεν μπορούσαν να καλύψουν οι αντίπαλοι κτλ. Κτλ. Είχε ένα 30 λεπτό πάρα πολύ καλό στην αρχή και είχε και ένα τέταρτο στο τέλος. Σε σχέση με άλλα παιχνίδια ήταν και μεγαλύτερο το χρονικό διάστημα και τέλος πάντων κυκλοφόρησε καλύτερα την μπάλα, είχε καλύτερη τακτική συμπεριφορά, είχε τέλος πάντων μια ελαφριά βελτίωση, θα πω. Όσο είναι δικαιολογημένο να έχει μια βελτίωση μια ομάδα που προέρχεται από διακοπή και δούλεψε ένα-δύο πραγματάκια. Θεωρώ ότι ο ΠΑΟΚ κινδύνευσε να μην κερδίσει το παιχνίδι και όχι να το χάσει. Δεν νομίζω ότι σε κάποια περίπτωση του αγώνα ο ΠΑΟΚ κινδύνευσε να το χάσει. Λόγω των ατομικών λαθών. Ατομικών λαθών που δεν δικαιολογούνται σε αυτό το επίπεδο. Εντάξει, δηλαδή ο ήρωας Κρέσπο κάνει δύο μεγάλα λάθη και στα δύο γκολ. Του ατομή του. Ο Εσίτη κλασικά με το που ξεκινάει δεύτερο ημίχρονο και κουράζεται, δεν έχει άλλες ανάσες, κάνει λάθη που τα πληρώνει ο ΠΑΟΚ. Ο Πασχαλάκης λάθος τοποθέτηση στο πρώτο γκολ, τι δουλειά είχε εκεί. Ένας θεός ξέρει στο πρώτο δοκάρι και μπροστά το πρώτο δοκάρι. Στο δεύτερο δεν καλύπτει σωστά την μπάλα. Δηλαδή γίνανε πάρα πολλά για να δεχτεί ο ΠΑΟΚ. Δύο goal, goal, ναι. Και αυτά είναι καθαρά ατομικά λάθη. Δεν έχει να κάνει με την τοποθέτηση της ομάδας. Εντάξει. Ένα κλέψιμο στον Εσίτη, μια κακή αντίδραση του Κρέσπο, μια κακή αντίδραση του Πασχαλάκη, φέραν δεύτερο γκολ. Μια πάσα από του Μάτσον που περνάει από τον Κρέσπο, ενώ συνήθως αυτές δεν περνάνε γιατί είναι εκεί. Ωραία. Μια κακή τοποθέτηση του Πασχαλάκη, ένα κακό... έστικτο του Βαρέλα που δεν κλείνει το βέλιο, ωραία, φέρνουν τον γκολ. Δεν είναι δηλαδή ότι ο ΠΑΟΚ εκτέθηκε, πιέστηκε, έκανε, έδανε. Είναι ότι συγκεκριμένοι παίκτες του έκαναν πολύ άσχημα τη δουλειά τους σε συγκεκριμένο timing του αγώνα. Υπάρχουν πάντως ξεκάθαρα πράγματα τα οποία τα βλέπουμε. Υπάρχει μια διάθεση του Φέρεϊρα να πάει λίγο τακτικά προς την περσινή ομάδα. Δηλαδή έναν Τέλκα σε πιο ελεύθερο ρόλο, έναν Μίσιτς που είναι πιο καθαρό οχτάρι και ανεβαίνει περισσότερο. Έχουμε κάποιες ενδείξεις ότι το πάει προς τα εκεί. Από εκεί και πέρα βέβαια υπάρχουν και πράγματα τα οποία αποφάσεις πρέπει να πάρει ο προπονητής. Δηλαδή τι θα κάνει με τον Ματοφυλέκα, πλέον είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχει θέμα. Δεν είναι καλά ο Πασχαλάκης. Και η ζωή του ποδοσφαίρου αυτή είναι, όπως δεν ήταν καλά ο Ρέι όταν πήρε τη θέση του Πασχαλάκης και διέπρεψε για μια μισή χρονιά, έτσι και τώρα δεν είναι καλά γιατί δεν είναι να χάσει τη θέση του Ζήκοβιτς. Για μένα το κομμάτι του Ματοφύλακα είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί από τη μία είναι πάρα πολύ δύσκολο διαχειριστής, από την άλλη όταν θα πάρεις μια απόφαση θα πρέπει να τη στηρίξεις, αλλά και επίσης αν αλλάξει το Ματοφύλακα και πάει καλά αυτός που μπαίνει ηρεμεί και την ομάδα, γιατί έναν εκνευρισμό
τον βλέπω εγώ λόγω της τέτοιας κατάστασης του Πασχαλάκη. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει. Από εκεί και πέρα υπάρχει ο Εσίτη, που εγώ αυτές τη ζωή μου δεν το έχω ξαναδεί. Ένα παιδί που ήρθε στην προετοιμασία με 5 φιλικά και αθλητικά είναι πιο πίσω από οποιονδήποτε άλλον. Δεν ξέρω τι μετρήσεις έκανε πάνω στην πίεση της μεταγραφής. Δεν ξέρω τι ακριβώς είδε εκείνη την περίοδο. Αλλά ο Εσίτη για μένα πρέπει να πάει στα πιτς. Σταύρο, μήπως δικαιολογημένα έπαιξε. Μήπως φταίει το κορμί του και ότι παίζει αναγκαστικά συνεχώς και δεν έχει βρει ακόμη. Άκουγα σου πω, αγάπη. Εγώ όταν τον είχα δει τον Εσίτη, όταν παίξαμε με την Γκέλ, τότε ο Πάοκ έπαιζε με τρεις. Εντάξει, και χρειαζόταν ένα εξάρι μπροστά από τα στόπερ που θα κόβει και θα δίνει. Δεν χρειαζόταν έναν παίκτη που να κόψει, να ανεβάσει, να ζητήσει, να κάνει, να ράνει. Ωραία. Ένα είναι αυτό. Ο Εσίτη μπορεί για μένα, όπως τον είχα δει και τότε, όπως τον βλέπω και τώρα, μπορεί να παίξει σε ομάδα μόνο που έχει τρεις χαφ. Ωραία. Δεύτερον, αν υπάρχουν κάποια περιθώρια βελτίωσης στο αθλητικό κομμάτι, πρέπει να υπάρχουν να τα ζητήσει. Γιατί δεν μπορεί να ξεκινάει έναν παίκτη προπονητής που στο 50 είναι τελειωμένος. Ναι. Γιατί δεν είναι ότι κουράζεται και ξέρω έχω κάνει ένα δύο λαφάκια. Σβήνει, είναι ότι κουράζεται και σβήνει εντελώς. Σβήνει. Δηλαδή είναι σαν να θέλει κέρμα. Ναι. Εντάξει. Θεωρεί, θεωρείς, Σταύρο, ότι αυτή η κατακόρυφη πτώση που την είδαμε και στο Περιστέρι είναι η βασική αιτία που ο ΠΑΟΚ πελαγοδρομούσε από το 50 μέχρι το 60, γιατί διόρθωσε με αν κάνω λάθος, αγώνα που ο ΠΑΟΚ να δέχεται τρεις τελικές μέσα σε 90 δευτερόλεπτα, το σούτ του Ρώσα στο 52, το σούτ του Μανούσου στο 52 και το γκολ του Βέλιου στο 52 και κάτι, είχαμε πάρα πολλούς μήνες να το δούμε. Μα είναι πολύ απλό, δεν έχει δυνάμεις ο Εσίτη, του κάνουν τις παγίδες, οι δύο από τις τρεις φάσεις είναι να αποκρύψουν στον Εσίτη. Σωστό, ναι, έχεις δίκιο. Του κάνουν τις παγίδες και έγινε ό,τι έγινε. Δεν είναι πυρηνική επιστήμη. Mm-hmm. Ναι, εδώ τώρα λοιπόν, εντάξει, ο Φερέιρα βέβαια ο άνθρωπος δεν μπορούσε να κάνει κάτι το Σάββατο. Κατουρί και ακούστηκε ήταν από τραυματισμό. Mm-hmm. Αλλά προφανώς το παιχνίδι με τον Άρη δεν μπορεί να το ρισκάρει αυτό το πράγμα. Αν θέλει να βάλει την Εσίτη, να τον βάλει στο 70, αν κερδίζω πάω ξέρω εγώ σε εκείνο το διάστημα, να κλειδώσει το παιχνίδι και να πάμε παρακάτω. Εντάξει. Ναι. Mm-hmm. Δεν είναι. Δηλαδή, είναι επιπόλαιο αυτό που συμβαίνει. Και για μένα αυτή τη στιγμή, εφόσον ο Μίσιτς πάει καλά και ο Κατουρί με τον Αγκούστο γυρίσαν, τον στέλνει σε ένα ειδικό πρόγραμμα τον Εσίτη, τον πιέζει δύο εβδομάδες, έτσι ώστε να είναι έτοιμος στο παιχνίδι με την Τρίπολη. Του αλλάζεις τις ενδάσεις εντελώς, του κάνεις ένα τονικό πρόγραμμα, γιατί αλλιώς δεν έχει καμία χρησιμότητα πριν της αλλαγής. Ναι, σωστό. Κοίτα, κατά ψέματα, ο ΠΑΟΚ πρέπει να πάει με αυτές τις αρχημίες μέχρι να γυρίσει ο Μαουρίτσιο, εντάξει, και μέχρι να γυρίσει ο Βιερίνια και μέχρι να φτάσουμε στο Γενάρη, εκεί που θα πρέπει να πάρει και έναν φόρο, εντάξει. Ναι. Ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή έχει έναν φόρο. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ στα χρονικά. Δηλαδή ο ΑΚΠΟΜ δεν είναι καλά και αναγκαζόμαστε να παίζουμε με τον ΑΚΠΟΜ 90 λεπτά. Γιατί το σκοτάδι που είχε ο Πασχαλάκης στο τέρμα και φαίνεται, η κακή του στιγμή, όπως έχουμε όλες τις δουλειές μας, δεν κατηγορώ εγώ το παιδί, δεν παρεξηγηθώ. Ναι, κανένα ναι, το ίδιο σκοτάδι έχει και ο ΑΚΠΟΜ μπροστά. Εντάξει. Ναι. Επίσης, σιγά σιγά θα πρέπει να αποφασίσουν κάποια παιδιά να γίνουν πιο λειτουργικά. Δηλαδή, ο Πέρκας δεν ήταν κακό στη ροή του αγώνα. Θα πρέπει να διώξει από το κεφάλι του τις δεύτερες και τις τρίτες σκέψεις. Ωραία. Και όταν του έρχεται τέτοια παλιά από Γιαννού, δεν τελειώνει. Ναι, λες πριν το 2-2, τη φάση εκείνη. Ναι, βέβαια πριν το 2-2. Ναι. Τελειώνει το παιχνίδι. Να γίνει το 1-3, ναι. Ναι. Ναι, δεν γίνεται να πάρεις καλύτερη παλιά. Ναι, από αυτή που κάνει ο Γιαννούλης. Είναι ίδιο νομίζω με τη φάση με τον Άγιαξ. Πάλι το ίδιο πράγμα είναι. Ναι. Ναι. Είναι ακόμα πιο εύκολη αυτή γιατί ο Άκμουμ έχει κορμιά μπροστά του. Ναι. Όταν κάνει τον κορμί τον Άλεξ. Ο Πέρκας δεν έχει και κοντρόλ μπορεί να κάνει. Ωραία. Ο Πέρκας έχει αυτή τη στιγμή στο πίσω μέρος του μυαλού του 500 πράγματα. Ωραία. Γιατί τρώει και το ξεφωνητό και αυτό το πράγμα τον επηρεάζει. Δεν έχει να αποδείξει ο Πέρκας κανέναν τίποτα. Παίξε.
διώξει από πάνω. Δηλαδή κάνει τέτοια ενέργεια στο πρώτο γκολ δικό του. Φοβερή, ναι, φοβερή. 100%. Ωραία. Βγάζει την εκπληκτική την παλιά εκεί που ο άλλος καταλάβει, τη βγάζει πάνω από τη γραμμή. Ζαμπά και Καντώνη μόνο με το τέρμα. Ωραία. Έχει μια-δύο ενέργειες πάλι πολύ καλές. Τακτικά είναι σωστός. Και όμως τι μας μένει, η χαμένη ευκαιρία. Ναι. Για τον Μπίσε τι έχεις να πει, Σταύρο? Ο Μπίσε, για μένα τον Μπίσε η έκπληξη ήταν το παιχνίδι με τον Άγιαξ. Δεν είναι η πορεία από εκεί πέρα, γιατί πάντα καλοκαίρι δεν τραβάει. Ναι. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο με φρυδίασε αυτό που συμβαίνει τώρα. Αυτό που έγινε με τον Άγιαξ με φρυδίασε και στα δύο παιχνίδια. Μπορεί να γίνει κάποια διαχείριση για τον Μπίσε, όπως μπορεί να γίνει ενδεχομένως για τον Εσίτη που έλεγες νωρίτερα? Εγώ είμαι της άποψης ότι ο Μπίσεσβαρ μέσα στα παιχνίδια θα βρει ρυθμό. Και ο Μπίσεσβαρ δεν είναι φύρα. Δεν είναι καλά φύρα, δεν είναι. Ωραία. Εδώ δεν μπορείς να κάνεις 15 αλλαγές. Εγώ αν ήρθες στη Φερέιρα, θα άλλαζα τον θεματοφύλακα και την Εσίτη. Σε πρώτη φάση. Ναι. Δεν μπορώ να αλλάξω 12 παίκτες. Θα πήγαινα με Καντουρί Μίσιτς, με Ζίβκοβιτς. Ωραία. Και οι υπόλοιποι ίδιοι. Ναι, ναι. Εντάξει, δηλαδή όλα να βγάλω το Μπίσεσβαρ, να βάλω και το Ζαμπά. Είναι πολλές οι τρεις αλλαγές. Είναι πολλές. Ναι. Επίσης είναι και με ποιον παίζεις. Δηλαδή για μένα η αδύναμη αμυντικά πλευρά του Άρη είναι αριστερή. Ωραία. Αν θέλω να βάλω κάποιον να πιέσω τον Άρη παραπάνω, ωραία, θα βάλω τον Ζαμπά πάνω στο κολκούτ. Το είδες το χθεσινό παιχνίδι του Άρη με τον Παθηναϊκό? Ναι, χαρά είναι ο Άρης. Εντάξει, κοίτα, εδώ τώρα μπορείς να αναλύσεις λίγο και να πεις ότι ούτε ο Άρης είναι τόσο καλός όσο έδειξε χθες. Ωραία. Ούτε ο Παναθηναϊκός είναι ο μεγάλος Παναθηναϊκός που κάποτε ήταν σεβαστός στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Αυτή είναι η εξήγηση, ναι. Μάλλον, ναι, με δύο, ναι, λόγια. Δηλαδή αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι ένα παιχνίδι το οποίο ο Άρης το κερδίζει 4-0, γιατί είναι πολύ πιο σοβαρός, είναι πολύ λειτουργικός, εκμεταλλεύεται τους χώρους κτλ. Κτλ. Αλλά όλα ξεκινήσαμε με ένα γκολ το οποίο δεν έχει μπει ποτέ σε επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Ναι. Εντάξει. Και από εκεί και πέρα αυτά που κάνει η άμυνα του Παναθηναϊκού συνολικά σε παιχνίδι επαγγελματικής ομάδας δεν πρέπει να έχουν καταγραφεί ποτέ. Από την άλλη, και ο Άρης ήταν καλός όμως. Πίεσε σωστά, έτρεξε σωστά, ήταν διαβασμένος, ακύρωσε για μεγάλο χρονικό διάστημα επιθετικά τον Παναθηναϊκό. Δηλαδή, ήταν καλός ο Άρης, δεν ήταν τόσο καλός όσο δείχνει το τελικό σκορ. Δηλαδή κάποιος που δεν είδε το παιχνίδι και είδε Άρης Παναθηναϊκός 4-0, έχει την εικόνα ότι ο Άρης κέρδισε μια μεγάλη ομάδα με 4-0, αλλά έκανε ένα σούπερ παιχνίδι. Ουσιαστικά η αλήθεια είναι ότι ο Άρης ήταν καλός και ο Παναθηναϊκός ήταν κωμικός. Εντάξει, ναι. Από την άλλη βέβαια, επειδή έχετε το παιχνίδι με τον Άρη, αυτά τα τουπέ των δικών μας, ότι εντάξει ένα παιχνίδι ακόμα και τα λοιπά, κομμένα. Θα έρθουν, θα παίξουν στο 200%. Εσύ πρέπει να είσαι στο 201%. Ναι, έχει πάει πολύ καλύτερος από τον Άρη αυτή την περίοδο και δεν τον κέρδισε, έστω και το κόλ του Βέρε ήταν offside. Ωραία. Έστω και το κόλ του Βέρε ήταν offside. Ναι. Δεν ήταν τέτοια περίοδο, ήταν πιο μετά τέλος πάντων. Ο Πάοκ ήταν πιο επιβαρημένος σίγουρα, αλλά ο Πάοκ πρέπει να είναι πάρα πολύ σοβαρός την Κυριακή. Δεν δικαιολογούνται αυτά τα λάθη. Είναι, γιατί ξέρεις και αυτοί πώς έρχονται, με τι έχουν στο μυαλό τους. Εσύ άμα τους πεις αυτούς ότι για μία μέρα δεν υπάρχει αντιντόπινγκ κοντρόλ. Ωραία, δεν υπάρχει τίποτα. Ναι. Πιείτε ό,τι είναι. Ωραία. Θα έρθουν μετά το παιχνίδι 5 ρόγες. Ωραία, αρκεί να το πάρουν. Ο πιο αδύναμος δεν είναι σαν τον Χουλκ, Σταύρο. Σαν τον Χαλκ. Ναι. Και την επόμενη μέρα θα σβήσουν όλοι. Ναι. Ωραία. Όχι, σε αυτό που λέει ο Σταύρος έχει δίκιο, γιατί το περσινό κλίμα ήταν τραλαλό και 4 και 5 και εντάξει. Το είχαμε δει όλοι γενικότερα λίγο πιο... Ναι, δεν είναι έτσι τα πράγματα όμως. Αυτά τα παιχνίδια δεν τα κερδίζει το σβηστό. Είναι ντέρμπι τοπικού χαρακτήρα. Χρειάζεται συγκέντρωση και σοβαρότητα. Ωραία. Χρειάζεται π.χ. παραδείγματος χάρη. Είναι η φάση που ακυρώνει τον κόλ του Παναθηναϊκού χθες. Ναι. Ωραία. Κάνει με τον νόμο ο Μακέντα αυτόν τον Σάσα και αυτός κάνει σαν να τον πυροβολήσανε. Εκεί θα πρέπει να είμαστε και ξύπνοι.
τον είδες αυτό να τι κάνεις, αν ότι είναι λίγο ελαφρύς. Άμα βρίσκεις την ώρα του αγώνα ότι κάνει κάτι τέτοιο, μου ταρέτωνα. Στην έδρα σου παίζεις. Όχι αφιψηλού. Δεν θα δούνε, θα δούνε να εκμεταλλευτούν και καλά θα κάνουν, δεν τους κατηγορώ γι' αυτό. Εντάξει, θα δούνε να εκμεταλλευτούν ό,τι δικαίωμα δώσεις. Ναι. Θα πρέπει να είσαι και εσύ να εκμεταλλευτείς ό,τι δικαίωμα σου δώσουν. Σταύρο, από το γύρω-γύρω πριν κλείσουμε, τι κρατάς, τι σου έμεινε. Μου έμεινε ο διαιτητής στο ΑΕΚ Λαμία. Φοβερός, Μαλούχος, Αργολίδας, μπράβο δε φίλε. Ναι. Το είδε και στο βάρκιο, το είδε και στο βάρβρε. Αχ, Θεέ μου. Πρώτα απ' όλα είναι σκεμμένο χτύπημα και είναι κόκκινη, εντάξει. Ξεκινάμε από τα βασικά. Ωραία. Δεύτερον είναι ο Βράνιας. Ξέρεις ότι το έκανε επίτηδες. Δεν είναι ο οικονόμου που ξέρεις ότι είναι καλό παιδί. Δεν είναι, ξέρω εγώ, ο Φουφουτίδης. Είναι ο Βράνιας. Ναι, γιατί δεν τρέχει ο Βράνιας και έχει μια συνεχή κίνηση στα χέρια. Μία κίνηση κάνει στο χέρι και βρίσκει το πρόσωπο. Μία κίνηση και δίνει το χαστούκι, ναι. Ωραία. Γιατί άλλοι τρέχουν, ξέρεις, με τα χέρια ανοιχτά και τα ανεμοκατεβάζουν. Εντάξει, εκεί μπορεί να συμβεί, ναι. Αλλά μια χαρά έχει τα χέρια του Βράνιας, σηκώνει το χέρι, σφαλιάρα κανονικά. Ναι. Και το βλέπει και στο βάρ κιόλας. Εκεί σε θέλω. Το βλέπει στο βάρ και εκεί η επιλογή που έχει. Γιατί ξυπνήσαμε ένα πρωί 9 η ώρα, πάμε στο σεμινάριο. Ωραία. 9 η ώρα ξυπνήσαμε εκείνη τη μέρα. Κάνει καταγγελία, Σταύρο. Βγάζει το από μέσα σου, ναι. Ωραία, ναι, ναι. Εκείνη τη μέρα λοιπόν μας είπανε ότι το βάρ είναι για συγκεκριμένες περιπτώσεις. Δεκτό. Γκολ, αποβολή, πέναλτι, άουσου του. Εντάξει. Από τη στιγμή που αλλάζει η αρχική του απόφαση, πρέπει να δείξει κόκκινη. Τον ειδοποιεί το ΒΑΡ ότι υπάρχει υποψία κόκκινης. Ωραία, αυτός δεν είχε δώσει το φάουλ. Ναι, ούτε φάουλ. Ναι, τίποτα. Ναι. Άλλο και αυτό. Ωραία. Και κάνει, βλέπει το λάθος του και εκεί λες είναι κόκκινη. Και ξαφνικά δείχνει κίτρινη. Κάτι το οποίο είναι παράτυπο. Αν έλεγε δεν είναι τίποτα, είναι normal. Δεν το, εγώ θεωρώ ότι το τσίπησε μια μέλισσα εκείνη την ώρα, αγόρι μου, και σήκωσε το χέρι και του ξαχαστούν του άλλου, no problem. Ωραία. Αυτό είναι νομότυπο. Αυτό που έκανε είναι παράτυπο. Και απορώ γιατί ξύνησε εγώ 9 η ώρα, άμα αυτά τα βόδια δεν ξέρουν τους κανονισμούς. Εντάξει. Στο Καραϊσκάκι, Σταύρο, με τις κάρτες. Στο Καραϊσκάκι. Ούτε στα X-Files, να ξέρεις. Στα X-Files πιο εύκολα ήταν τα... Εγώ, επειδή ψάχτηκα, θέλω να είμαι δίκαιος. Ωραία. Όντως ήταν η φάση για κάρτα, αλλά δεν βγήκε κάρτα στον ομάδα. Την έβγαλε, ναι, την έβγαλε για διαμαρτυρία στον άλλον. Ναι. Εντάξει. Δεν την έβγαλε. Βέβαια, έτσι όπως είναι η κίνηση στο πλάνο, μπερδεύτηκε. Ο σπίκερ της Νόβα, ο οποίος πήγε να πάθει κεφαλικό όταν βγήκε η δεύτερη. Ναι, ναι. Μέχρι να καταλάβει τι έγινε. Ωραία. Ναι. Εκεί είναι η δύσκολη θέση. Μη μας τύχει, παιδιά, αυτό. Ναι. Ο άλλος βλέπει και έχει γίνει ένα μούχτι μυθικό. Σιγή, κανονικά. Δηλαδή, ναι. Δεν υπάρχει. Τίποτα. Κόπερφιλτ, κανονικά. Κόπερφιλτ. Αλλάξαν κάρτες. Τέλος πάντων. Ναι. Αλλά είναι ενδεικτικό και της τρομοκρατίας που υπάρχει. Είναι καλά, ενδεικτικό. Εννοείται. Εντάξει. Εντάξει. Ο Φωτιάδης δεν μπορεί να φταίει για τα πλάνα της Νόβα. Δεν φταίει γιατί δεν βγάζει κάρτα στον ομάδα, γιατί δεν φάω για κάρτα. Ναι. Αλλά μέχρι εκεί. Μετά έχει επικρατήσει το χάος. Γιατί ο σπίκερ νομίζει, ο συνάδελφος νομίζει ότι δεν βγαίνει παίκτης που έχει δύο κάρτες. Η Super League έχει πάθει κεφαλικό βλέποντας ότι ο παίκτης συνεχίζει, έχει βάλει στις καρτέλες της δεύτερη κάρτα του ομάδα. Ναι. Ωραία. Εκεί έγινε το μπέρδεμα. Στα site, στο live, εγώ έβλεπα το SDN και γελούσα. Ναι. Γράφει σε κάποια παθήρια αυτός που το είχε ότι δεύτερη κάρτα για τον Ντομπάν συνεχίζει το παιχνίδι. Ωραία. Τι μυθικά, είναι ενδεικτικό του τι συμβαίνει από την περίοδο που άλλαξε η κυβέρνηση και τον Ολυμπιακό. Ναι. Εντάξει. Δεν έγινε κάτι. Υπάρχει μια κάρτα που χαρίστηκε στο Καραϊσκάκι και χαρίστηκε καμιά έξι το παιχνίδι. Ωραία. Αλλά αυτό που ακολούθησε είχε απίστευτο γέλιο. Ωραία. Και είναι ενδεικτικό της κατάστασης. Μη σου τύχει, από αυτό που είπες. Ναι, μη σου τύχει, μη σου τύχει. Μη δουλεύεις την Νόβα και σου τύχει. Ναι, ναι. Ναι, γιατί εκείνη την ώρα, σου λέω, εγώ μπαίνω στη θέση του συναδέλφου και πιστεύω ότι αγγίζει το κεφαλικό. Το αγγίζει, το ερωτοτροπεί. Ναι, ναι. Μαζί του.
Πάντως, άλλα μέχρι... παιχνίδια η Ξάνθη. Ξάνθη, μπράβο, την Ξάνθη. Ξάνθη Αστέρας Τρίπολης, ενώ θα είχε την αίσθηση ότι θα είναι ένα παιχνίδι σούπα, ήταν πολύ ωραίο παιχνίδι. Η Ξάνθη ήταν καλή μέχρι το 2-0, μετά ο Αστέρας πίεσε. Έκανε μεγάλη απόκριση στο τέλος του νοματοφύλακας της Ξάνθης για να κρατήσει τη νίκη. 3-3 Ξάνθη και από την πρώτη φορά στην ιστορία. Ναι, ναι. Σκληρή ομάδα, με καλά κορμιά. Δεν είναι εύκολη η Ξάνθη, να ξέρετε. Ο Όφης συνέχισε πάρα πολύ καλά πάλι. Κέρδισε βέβαια, πήγε ο άλλος δευτείτε του παρεντοφικού τώρα. Δηλαδή πήρε κόκκινες το 27-28, τώρα με σκαριά στο κέντρο, δηλαδή, για να πάρει μια κατοχή. Εντάξει, είναι αστεία πράγματα αυτά. Γενικά πάντως, φαίνεται να συνέρχεται λίγο η ΑΕΚ, ναι. Που βέβαια αν έβγαινε η κόκκινη στο βράδυ, δεν ερχόταν τα ίσα της. Αυτή είναι η αλήθεια. Και ο Άρης σίγουρα θα πάρει ψυχολογία μετά την χθεσινή αναμέτρηση. Και θα μείνει μάλλον ο Τερζής από την καταλάβαινε. Με Τερζή έρχεται λέει στην Τούπα και βλέπουμε. Ξέρεις τι είναι να γλιτώσεις αυτό το πεντακουσάρικο, που πρέπει να δώσεις και να φέρεις προπονητή. Γλιτώνεις και τα ταξίδια στην Ισπανία, πήγαινε έλα συνέχεια, άσκοπα. Τίποτα, τον βάζεις προπονητή του Τερζή, άμα κάνεις καμιά λαχιοφόρο αγορά με χορό που περνάς στην Θεσσαλονίκη όπως παλιά, τον βάζεις λέει και τραγούδι. Και αν βρούμε κανένα τάφο Σταύρο και πάρει κανένα χείο Άρης, μένει και για τη σεζόν. Ξέρεις τι καλά είναι. Ναι, λίγοι μήνανε. Μετά από πρεμιέρες με η δεύτερα μάτς. Για να μην αδικώ τον άνθρωπο, δεν το ξέρω από πολύ. Ούτε εμείς, εντάξει. Όχι, αλλά λέγανε ότι έχουν κλεισμένο Ισπανό. Έχουν κλεισμένο Ισπανό χθες και να σου πω και κάτι άλλο. Και τι θα βρει ο Άρης δηλαδή καλύτερο για να φέρει. Είναι ο Γκουαρντιόλα διαθέσιμος και έχει το μπάτζετ. Με 300.000 να ψάχνει το πολίτη στο εξωτερικό. Δηλαδή, εντάξει. Δεν είναι εύκολο. Εγώ θα έφερα Σταύρο Ροναλντίνιο, δεν ξέρω αν παίζει μπαλά ακόμα. Έχουμε και τις καλές σχέσεις. Κάνα ξάδερφο. Τον μπαμπά, τότε που χόρευε στο γονίδι που θα λοιπόν, ευχαριστούμε Σταύρο. Θα πάμε στο διάλειμμα. Καλά, παιδιά. Καλή συνέχεια. Καλή δύναμη. Λοιπόν, αυτά. Θυμίζουμε ότι κληρώνουμε σήμερα 4 τρίτη αγώνα Κυριακή με τον Άρη. Γράφετε θέμα, αφήνετε κενό, γράφετε ονοματεπώνυμο και στέλνετε το μήνυμα στο 54526. Στις 2 θα γίνει η κλήρωση. Μπαίνουμε σε εβδομάδα Champions League. Αύριο είναι η πρώτη σέντρα. Αν θέλεις να πάρεις τον Κριστιάνο Ρονάλντο στην ομάδα σου, αν θέλεις να πάρεις τον Σαλάχ, μπορείς να το κάνεις μέσα από το fantasy τουρνουά του στοίχημα.gr. Φτιάχνεις την ομάδα σου με πραγματικούς παίκτες και διεκδικείς εγγυημένα χρηματικά έπαθλα αξίας 100.000 ευρώ. Ισχύουν όροι και προϋποθέσεις αφορά το συνολικό ποσό επάθλων του τουρνουά. Το Ρίτσι Καζίνο είναι μαζί μας με το θέατρο Βεργίνα. Το Σάββατο είναι η τρίτη κατά σειρά από τις 5 συνολικά παράσταση με πρωταγωνιστή τον Γιώργο Θεοφάνους με αφορμή τα 30 χρόνια πετυχημένης παρουσίας στην ελληνική μουσική σκηνή. Εισιτήρια από 15 ευρώ με ένα ποτό. Κλείστε εγκαίρως στα εισιτήριά σας. Είναι, ξαναλέω, 3 ακόμα οι παραστάσεις. 21 το Σάββατο, 27-28 Σεπτεμβρίου. Ημέρες Παρασκευή και Σάββατο. Εισιτήρια στα ταμεία του καζίνου όλο 24, ticketservice.gr, καταστήματα public, τηλεφωνικά στο 217-234-567 για πληροφορίες στο 2310-491-234. Και θα πάμε στο διάλειμμα παρέα με την Αναδομό, η οποία βρίσκεται στο Φίνικα, Εθνικής Αντιστάσεως 171 στον πρώτο όροφο και προσφέρει πολλά πακέτα για ανακαινήσεις σπιτιών ή επαγγελματικών χώρων. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε, δεύτερη ώρα στο ΠΑΟ 24, πάντα στο Λίμπερο 107,4. Θυμίζω, δίνουμε 4 εισιτήρια για το παιχνίδι της Κυριακής του ΠΑΟΚ με τον Άρη στις 6.30 στην κατάμεση Τούμπα. FM κενό, ονοματεπώνυμο και το στέλνετε στο 54526. Έχετε ακόμα περίπου 45 λεπτάκια. Παρέα μαζί μας και τα Welcome Stores Αλεξιάδης, Σαμπελόκηπους, Φιλιππούπολος 57. Είτε ψάχνετε ηλεκτρικές συσκευές, είτε ψάχνετε ηλεκτρονικές συσκευές. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στους Σαμπελόκηπους στα Welcome Stores Αλεξιάδη. Πραγματικά. Αγάπη, μιλάμε για μεγάλες προσφορές, για τιμές στο κόστος, στην κυριολεξία. Είτε θέλετε πλυντήριο ρούχων, ψυγείο, ηλεκτρική κουζίνα, ό,τι χρειάζεται ένα νοικοκυριό, αλλά και για τηλεοράσεις, λάπτοπ, εκτυπωτές, κινητά. Πραγματικά μπορείτε να βρείτε ό,τι ακριβώς χρειάζεται, χωρίς να πρέπει να δώσετε μία περιουσία. Απλά θα πληρώσετε σε πάρα πολλά προϊόντα στην τιμή κόστους, πέρα από τις πολλές μεγάλες προσφορές και τις ευκολίες πληρωμής. Διαβάζει. Στο Sky είδες τι ήταν η προηγούμενη είδηση. Δεν βλέπω Sky. Ρε Στέριο. Αρνούμε. Πω, τέλος πάντων. Νομίζω το αναλύσαμε. Ναι.
τα του. Περιμένουμε ανακοινώσεις για το POC TV. Στην αρχή την προηγούμενη εβδομάδα έβγαινε ότι μέχρι την Παρασκευή θα είχαμε ενημέρωση και ανακοινώσεις. Τελικά δεν έγινε κάτι. Νομίζω ότι σήμερα-αύριο θα πρέπει να υπάρξει ενημέρωση και για τα πακέτα, αλλά και γιατί θα σχέση για τον αγώνα με τον Άρη, αν θα αλλάξει κάτι. Το λέω γιατί έχουμε και διάφορα μηνύματα από κόσμο και στο POC 24 και στη σελίδα του Λίμπερο. Δεν υπάρχει κάτι ανακοινώσιμο σε αυτή τη φάση ακόμα. Νομίζω μέσα στην ημέρα θα υπάρξει όμως. Επίσης μέσα στην ημέρα θα υπάρξει και η mini movie, το ντοκιμαντέρ για τον Βιερίνια. Χαρτομάτιλα πήρες? Είδα το χθες το τρέιλερ και το σκεφτόμουν, Αστέρια. Χαρτομάτιλα, χαρτί κουζίνας, ό,τι βρεις. Καλά, εσύ δεν θα σε αγγίξει πάλι. Εντάξει, okay. Παιδί μου, εντάξει, θα το απολαύσω, θα το δω με μεγάλη προσοχή. Δεν θα χρειαστώ χαρτομάτιλο. Εγώ μπορεί και να χρειαστώ από ό,τι κατάλαβα. Πάρ' το χαρτί κουζίνας. Έτσι το βλέπω. Πολύ ωραίο. Νομίζω και το τελικό αποτέλεσμα θα είναι πολύ ωραίο. Και αυτό νομίζω το βράδυ θα προβληθεί μέσα από το κανάλι του POC στο YouTube. Ελεύθερα, ναι. Κανονικά για όλους. Ναι. Μία ακόμα ιδιαίτερη και πολύ καλή παραγωγή του POC TV. Που νομίζω είναι και ένας γενικότερα αυτές οι παραγωγές αγάπη, είναι ένας προπομπός. Εάν φτάσουμε στο σημείο ο POC να κάνει κανάλι που να έχει κανονικό πρόγραμμα. Δηλαδή να ανοίξει τηλεόραση και να έχει πρόγραμμα με αγώνες, παλιούς αγώνες, συνεντεύξεις, αφιερώματα. Μας δίνει μία γεύση στο POC TV εδώ και μήνες ότι πραγματικά έχει βάλει πολύ ψηλά τον πήχη. Και όταν φτάσει η ώρα ο POC να έχει το δικό του κανάλι που να μπορείς να το δεις απευθείας μέσα από ένα δορυφορικό μπουκέτο καναλιών, πραγματικά θα μιλάμε για ένα κανάλι με φοβερό πρόγραμμα, όχι μόνο τις ημέρες των αγώνων. Γιατί νομίζω σιγά σιγά οριμάζει αυτή η σκέψη για το άμεσο μέλλον, τη νέα σεζόν, τη μεθεπόμενη, αλλά είναι ένα project που, εντάξει, αν το καταφέρει ο ΠΑΟΚ, που ό,τι κάνει στο κομμάτι αυτό το κάνει καλά, αποδεδειγμένα, είτε μιλάμε για βίντεο στο ΠΑΟΚ TV, είτε μιλάμε για τις δραστηριότητες της ομάδας που μεταδίδονται μέσω του ΠΑΟΚ TV, είτε ακόμα μιλάμε για εκδηλώσεις, παρουσιάσεις και οτιδήποτε άλλο, ο ΠΑΟΚ το κάνει καλά και ανοίγει το δρόμο και στις άλλες ομάδες. Κάπου είδα η ταινία του Ολυμπιακού για το Champions League. Ναι. Κάπου πήρε το μάτι μου, ναι. Είναι πρωτοπόρος ο ΠΑΟΚ και είναι καλό που τον ακολουθούν και οι υπόλοιπες ομάδες. Βέβαια, αυτό που καίει τώρα είναι οι λεπτομέρειες για το παιχνίδι με τον Άρη. Ναι, περιμένουμε γι' αυτό. Μέσα στην ημέρα θα έχουμε σίγουρα νέα και γι' αυτό το κομμάτι. Σαν σήμερα ο ΠΑΟΚ κέρδισε την Μπαρτσελόνα με ένα 0 στην Τούμπα. Με γκολ του Κούδα. Εντάξει, πάντα είναι πολύ ευχάριστο και για τους παλιότερους και για εμάς που δεν προλάβουμε να δούμε το παιχνίδι αυτό. Σαν σήμερα το 1975, αγάπη. Αλλά πάντα, ξέρεις, εντυπωσιάζομαι από την εικόνα στις κερκίδες. Δηλαδή, μια Τούμπα που μπορεί να έχει εκείνο το παιχνίδι και 50.000 κόσμου, 55. Αυτό διάβασα. Πάνω από 50.000. Δεν μπορεί κανείς να το προσδιορίσει. Ναι. Το έβλεπα διάφορα αφιερώματα που έγιναν και πιο παλιά και παντού έλεγαν ότι ήταν πάνω από 50.000. Δηλαδή η πυκνότητα στις κερκίδες είναι τρομακτική. Τα μάτια σου δεν μπορούσαν να κουνήσεις, λογικά. Είναι τρομακτική. Λογικά δεν μπορούσαν να τα μάτια σου. Και αν μιλήσεις με παλιότερους παοξίδες, που πολλοί από αυτούς ήταν και παιδιά σε εκείνο το παιχνίδι, ήταν πιο κάγκελο από το κάγκελο. Εκεί μπροστά, στριμωγμένα. Εντάξει, άλλες εποχές. Το ίδιο έγινε και στο παιχνίδι με την Νάπολη και σε όλα τα μεγάλα παιχνίδια, πραγματικά 45, 50, 55.000 κόσμου. Φοβερές εικόνες. Και πάντα είναι ωραίο έτσι να θυμόμαστε παλιά παιχνίδια. Και οι παλιότεροι και εμείς οι νεότεροι. Λοιπόν. Εντάξει, υπάρχει και μια δήλωση του Αλέξη Κούγια και μια ανακοίνωση από ό,τι βλέπω από την ΑΕΛ για το μάτς με τον Πανιόνιο. Αλλή μόνο. Τα βάζουμε τον Γιάννη Παπαδόπουλο, τον διαιτητή του αγώνα, αλλά και με τον Πανιόνιο. Και συνεχίζεται αυτό. Δηλαδή η δήλωση ήταν, νομίζω, το πρωί και μετά πριν από λίγο βγήκε και μια ανακοίνωση από την πλευρά της Λάρισας για τη διαιτησία γενικότερα, για τη συμπεριφορά προς την ομάδα, για τον Πανιόνιο, που η αλήθεια είναι ότι χρησιμοποιείται και μια σκληρή γλώσσα. Εντάξει. Εντάξει, η Λάρισα παίζει μόνη της σε ανακοινώσεις πλέον. Διάφορα που θέτει η ΑΕΛ και ο Αλέξης Κούγια στη δική του προσωπική δήλωση. Ναι.
Οκ, okay, συμβαίνει και αυτό. Θα δούμε τι άλλο θα υπάρχει. Ξαναλέω, νομίζω παίζει μόνη τη η Ξάνθη. Ε, η Λάρισα, συγγνώμη. Σε τι? Σε ανακοινώσεις. Α. Με τη συχνότητα που τη βγάζει. Δηλαδή, ναι. Πριν από λίγα χρόνια λέγαμε για την Ξάνθη, η οποία ήταν αυτή που άνοιξε τον δρόμο με ανακοινώσεις στο ημίχρονο, τη διάρκεια του αγώνα. Βέβαια, όχι τόσο μεγάλες ανακοινώσεις η Ξάνθη. Ήταν πιο λίτες. Τέλος πάντων, η κάθε ομάδα χαράσει την στρατηγική της. Ανύπαρκτη ομάδα Πανιώνιος, έχασα κάθε εκτίμηση για τον Παπαδόπουλο. Ναι. Λέει μεταξύ άλλων στην δήλωση του Άλεξ Κούγιας. Εγώ δεν τον είχα και πριν εκτίμηση τον Παπαδόπουλο. Ναι. Τέλος πάντων, ο καθένας εκφράζεται όπως θέλει. Δεν μιλήσω τώρα με τον Άρη, θα έχει Έλληνα, έτσι. Με τον Άρη θα έχει Έλληνα, ναι. Κανονικά. Πέμπτη νομίζω θα μάθουμε. Ναι. Ποιος θα είναι. Τέλος πάντων. Θα δούμε, εντάξει, θα το παρακολουθήσουμε. Πάντως σε όλα τα παιχνίδια του ΠΑΟΚ. Το ΒΑΡ έχει σωστή εφαρμογή. Δεν θυμάμαι εγώ στα τρία μάτς να υπήρξε κάποια απόφαση που ακόμα και μέσα από το ΒΑΡ ήταν λανθασμένη. Στο μάτς με τον Πανετολικό δεν χρειάστηκε το ΒΑΡ ούτε σε μισή φάση. Το θυμάμαι σαν τώρα. Με τον Πανιόνιο επίσης δεν χρειάστηκε. Στο Περιστέρι οι αποφάσεις νομίζω ήταν σωστές. Είναι για γέλια και για κλάματα όσοι ισχυρίζονται ότι υπάρχουν πέναλτι στη φάση του τρίτου λεπτού. Σε ποια φάση? Που πέφτει ο Ριζβάνης, νομίζω πέφτει μέσα στην περιοχή. Ποιος το είπε αυτό? Υπάρχει κόσμο σωματικά. Υπάρχει κόσμο. Ναι. Σοβαρά. Δεν χρειάζεται να δει καν το ΒΑΡ το ΒΑΡ ο Τζοβάρας. Okay. Στον γκολ του Βαρέλα φαίνεται ο Βαρέλα να είναι εκτεθειμένος. Τώρα, παιδιά, λίγο πολύ δεν υπάρχει. Αν είσαι εκτεθειμένος, είναι offside. Καλά, βέβαια, αυτό για άλλες ομάδες δεν δινόταν ποτέ. Ναι, ούτε για αστείο. Ούτε για αστείο. Μετρούσε μια χαρά. Θα έσπαγε ο διαιτητής στην οθόνη του ΒΑΡ για να πει: παιδιά, δεν έχω. Όχι, οθόνη. Θα ήταν πάλι αυτό το, από το υπερπέραντο η εικόνα. Εμείς έχουμε μάθει και γενικότερα και ο κόσμος και οι άνθρωποι του ΠΑΟΚ όλα αυτά τα χρόνια να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Λίγο πολύ εκτεθειμένος, οκ, okay, ήταν offside. Με το ΒΑΡ θα ακυρωθούν και άλλα τέτοια γκολ. Αλλά στα υπόλοιπα παιχνίδια είδαμε, όπως το λέγαμε και νωρίτερα στο παιχνίδι με την ΑΕΚ. Μιλάμε για όργια. Αυτή η φάση πραγματικά είναι ο ορισμός της κόκκινης. Απορώ τι είδε ο Μαλούχος στο ΒΑΡ. Είδε ότι είναι κόκκινη, αλλά σου λέει τώρα στο 10ο λεπτό να έχω παίρνει τον Δημήτρη Μελισσανίδη. Κατά λάθος μόλις μου λέει. Βγάλτε κίτρινη και η Παναγιά μαζί μας. Ναι. Παρακαλούσε, φαντάζομαι, μετά να μην κάνει καμιά άλλη ενέργεια ο Βράνιες και πάρει κόκκινη να μην μπορεί να κάνει τίποτα. Είναι και νευρικός, φίλε, και σου δίνει και τα δικαιώματα. Δεν είναι... Η αλήθεια είναι, και για να το κλείσουμε και αυτό. Νομίζω αυτό που είπε ο Απόστολος Βέλιος, αγάπη, χθες στην ΕΡΤ, ότι η σωστή χρήση του ΒΑΡ μπορεί να σώσει το ελληνικό ποδόσφαιρο. Τη στιγμή που έχουν βαλθεί αρκετοί, ακόμα και ο υφυπουργός, με πλάγιους έτσι, λόγους, να μας πει ότι το ΒΑΡ μπορεί και να δημιουργήσει βία ή οτιδήποτε άλλο και να δημιουργήσει προβλήματα, ο Απόστολος Βέλιος είπε την αλήθεια, ότι η σωστή χρήση του ΒΑΡ μπορεί να σώσει το ελληνικό ποδόσφαιρο. Αυτό. Τώρα τα υπόλοιπα. Έχουμε ακόμα πάρα πολλές αγωνιστικές. 32 στον αριθμό ακόμα. Ναι, έχουμε πολλά έχουμε ακόμα, παιδιά, εντάξει. Άμα στις τρεις πρώτες έχουμε δει τόσα, έχουμε πολλά να δούμε. Αλλά εμείς θα πάμε στο τελευταίο μας διάλειμμα. Αφού θυμίσουμε ότι δίνουμε και σήμερα 4 εισιτήρια για τον αγώνα του ΠΑΟΚ με τον Άρη την Κυριακή στις 18:30 στην Τούμπα. Γράφετε θέμα, αφήνετε κενό, γράφετε το ονοματεπώνυμο και στέλνετε το μήνυμά σας στο 54526. Στις 2 περίπου θα γίνει η κλήρωση. Θα πάμε στο τελευταίο διάλειμμα παρέα με την BeEasy, καθώς η εποχή του Web TV έχει έρθει. Πολλοί παρακολουθούν αγώνες μέσα από Web TV, άλλοι αντιμετωπίζουν διάφορα προβλήματα και άλλοι έχουν καλή εικόνα. Για να είστε από αυτούς που έχουν καλή εικόνα, πρέπει να επιλέξετε την BeEasy, για να βλέπετε χωρίς κανένα πρόβλημα, να μην κολλάει εικόνα, να μην κολλάει ο ήχος και να έχετε την καλύτερη δυνατή εικόνα για να δείτε ό,τι θέλετε. Η BeEasy δίνει όλες τις λύσεις για κάθε πελάτη. Έχεις Web TV χωρίς κολλήματα, δίνεις και την προτεραιότητα στις συσκευές που εσύ θέλεις. Το BeEasy Router είναι εδώ για να σε βοηθήσει να δεις με την άνεσή σου οτιδήποτε θελήσεις. Είναι μια προηγμένη συσκευή με πολύ περισσότερες δυνατότητες από αυτές που δίνει το αντίστοιχο router του παρόχου σου. Καλείς το 2312 31 34 34 και έρχεται στην πόρτα σου πολύ εύκολα. Μαζί μας είναι και τα Data Labs, κέντρο διαβίου μάθησης, σεμινάρια για μπαρίστα. Για bartender, σεμινάρια στο service, σεμινάρια στα τουριστικά και σεμινάρια στην πληροφορική για όσους θέλουν να γίνουν
έξπερτ στο συγκεκριμένο κλάδο και απαραίτητη στην αγορά εργασία. Σεμινάρια λοιπόν προγραμματισμού, ανάπτυξη λογισμικού, ιστοσελίδων, τεχνικού δικτύου και αποκτάτε πολυεπίπεδη γνώση αντίστοιχη ενός μεταπτυχιακού στα Data Labs. Για πληροφορίες στο 2310-22-2962, datalabs.edu.gr ή περάστε μια βόλτα από τα γραφεία της Data Labs στο κέντρο της πόλης Εθνικής Αμήνης 14α. Είχαμε μέσα στο Σαββατοκύριακο και μία ακόμα νίκη της ομάδας μπάσκετ επί του Πανιωνίου. Εντάξει, δεν μπορούμε να βγάλουμε και πολλά συμπεράσματα ακόμα, είναι η πραγματικότητα, αλλά όπως έχουμε πει συνεχώς, όταν είναι μια τόσο νέα ομάδα, δηλαδή πιο καινούργια ομάδα δεν γίνεται να υπάρχει, είναι πολύ σπουδαίες οι εμπειρίες για το δέσιμο των παιχτών, για πράγματα που πρέπει να βελτιωθούν. Οπότε ο ΠΑΟΚ πήρε μια νίκη επί του Πανιωνίου 94-88. Ο Λιούις πέτυχε 11 πόντους με ένα τρίποντο, 3 τρίποντα από τον Σμιθ και 14 πόντους, 1 τρίποντο από τον Σχίζα και 9 πόντοι, 5 πόντους από τον Τζόχλα με ένα τρίποντο, ο Μπέστ έβαλε 9 πόντους, αγωνίστηκε ο Καραμανόλης, ο Χατζηνικόλας, ο Γουίκης 15 πόντους με ένα τρίποντο, ο σταθερά εύστοχος στα τρίποντα και Κέζε 8 πόντους με 2 τρίποντα, 11 πόντους ο Σαρικόπουλος και 12 πόντους ο Νόλους, κάπως έτσι ήρθε η νίκη για τον ΠΑΟ, ξαναλέω, επί του Πανιωνίου με 94-88. Θα πάμε στο τελευταίο διάλειμμα, αφού σας υπενθυμίσω ότι θα έχετε ακόμα 27-28 λεπτά για να μπείτε στην κλήρωση για τα 4 εισιτήρια του αγώνα του ΠΑΟΚ με τον Άρη Κυριακή 6.30 στην Τούμπα. FM κενό ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο ή FM κενό ονοματεπώνυμο, όπως σας βολεύει, το στέλνετε στο 54526 και στις 2 παρα 2, 2 παρα 3, θα κάνουμε την κλήρωση από την οποία θα προκύψουν οι 4 σημερινοί νικητές. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε με μία συνέντευξη. Εδώ μας επιστρέψαμε, τελευταίο κομμάτι στο σημερινό ΠΑΟΚ 24. Έχετε ακόμα 20 λεπτάκια για τα 4 εισιτήρια που δίνουμε σήμερα για το παιχνίδι ΠΑΟΚ Άρης Κυριακή στις 6.30. FM κενό ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο ή FM κενό ονοματεπώνυμο, το στέλνετε στο 54526. Θα πάμε, αγάπη, στη γυναική ομάδα Handball, η οποία νομίζω έκανε και με το παραπάνω το καθήκον της, πέτυχε μια πολύ σπουδαία πρόκριση. Έχουμε μαζί μας στη μία γραμμή τον Ραφαήλ. Καλησπέρα, Ραφαήλ. Καλησπέρα, παιδιά. Και στην άλλη γραμμή έχουμε την Χατζηπαρασίδου Μαρία, την πρώτη σκόρερ του ΠΑΟΚ και στα δύο παιχνίδια. Η playmaker του ΠΑΟΚ ήταν από τους ακρογωνιαίους λίθους της πρόκρισης. Καλησπέρα, Μαρία. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, όχι δύο νίκες, μία νίκη και μία ισοπαλία, αλλά ουσιαστικά σαν δύο νίκες είναι απέναντι στην Κυπελούχο Τουρκίας και πρόκριση για την ομάδα. Το λες και καλό ξεκίνημα τη σεζόν? Φαντάζομαι είναι η σειρά μου να μιλήσω. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενες πρώτα απ' όλα για αυτή την πρόκριση, γιατί θεωρητικά ήμασταν το outsider σε αυτά τα δύο παιχνίδια. Είμαστε μόλις ένα μήνα στο γήπεδο στην προετοιμασία μας και δεν μπορούσαμε να κάνουμε καλύτερο ξεκίνημα από αυτές τις δύο νίκες και την πρόκριση. Φάνηκε στο πρώτο μάτς, Μαρία, ότι υπήρχε μεγάλη διαφορά. Ήταν όντως έτσι μεγάλη διαφορά ή ήταν η δική σας απόδοση που κράτησε τόσο χαμηλά τον αντίπαλο? Αναφέρομαι στη νίκη με 32-25. Ναι, κατάλαβα. Το 32-25 σίγουρα είναι μια συλλογική προσπάθεια και μια συλλογική επιτυχία της ομάδας, γιατί μπήκαμε πολύ συγκεντρωμένες, πολύ διαβασμένες, θα έλεγα, στον αντίπαλο. Δεν νομίζω ότι ήταν ακριβώς αυτή η διαφορά, γιατί αυτό φάνηκε από το δεύτερο παιχνίδι, αλλά σίγουρα η ομάδα μας ήταν πιο ποιοτική και σε πολλά σημεία είχαμε την υπεροχή, γι' αυτό και ήρθε αυτή η νίκη με τόσο μεγάλη διαφορά. Ραφαήλ. Μαρία, παίζει σημαντικό ρόλο τώρα και στο ξεκίνημα της σεζόν, κυρίως το ότι έχετε διατηρήσει τον κορμό από την προηγούμενη σεζόν που έφερε το double. Σίγουρα θα κλέψω κάτι που είπε ο προπονητής μου σε μια συνέντευξη δική του. Η ομάδα είναι πάρα πολύ σημαντικό που έχει κρατήσει όχι μόνο το κορμό, αλλά θα έλεγα κατά 80% τις ίδιες αθλήτριες. Είναι το μέταλλο που έχει δημιουργήσει αυτή η ομάδα. Είναι του νικητή, είναι της οικογένειας, θα έλεγα, και είναι φυσικά το πιο δυνατό μας χαρτί, θα έλεγα. Μαρία, επόμενος αντίπαλος είναι μια ομάδα της Σερβία. Νομίζω και αυτή πολύ δυνατή. Πρωταθλήτρια κιόλας. Πρωταθλήτρια, ναι. Πώς ναι, ναι. Το σκέφτεστε αυτό το παιχνίδι, αυτόν τον αντίπαλο μάλλον? Από ό,τι μάθαμε πριν καλά-καλά προκριθούμε, ξέραμε ότι αν ερχόταν το επιθυμητό αποτέλεσμα για μας, θα παίζαμε με μια εξίσου καλή ομάδα, πρωταθλήτρια δύο συνεχόμενα χρόνια στη Σερβία, αλλά πολύ βατή
σε σχέση με άλλες ομάδες, καθώς είμαστε, περάσαμε και είμαστε σε ένα όμιλο, θα έλεγα, ή σε κάποιους αγώνες που είναι πάρα πολύ δυνατές ομάδες, πολύ δυνατές χώρες στον κόσμο του handball. Άρα είναι μια βατή ομάδα για εμάς και πιστεύω θα δώσουμε το καλύτερο εαυτό μας και γιατί όχι να προκριθούμε και από εκεί. Μαρία, ένα μικρό κομμάτι της πρόκρισης ή μεγάλο ανήκει και στον κόσμο που πραγματικά δημιούργησε σε δύο παιχνίδια φανταστική ατμόσφαιρα. Γιατί κακά τα ψέματα είναι ευλογία για το γυναικείο αθλητισμό γενικότερα να γίνονται παιχνίδια σε τέτοιες κερκίδες. Δεν το έχουμε συνηθίσει. Ναι, συμφωνώ απόλυτα, όχι μόνο στο γυναικείο. Βλέπουμε ότι σε πολλά αθλήματα ο κόσμος δεν υποστηρίζει τόσο πολύ, δεν υπάρχει τόσο κόσμος. Αλλά εμείς δεν θα πούμε το ίδιο, καθώς ο κόσμος και τις δύο μέρες, τόσο την Παρασκευή όσο και την Κυριακή, πραγματικά ήταν πολλής. Ήταν πραγματικά ο 8ος παίκτης μέσα στο γήπεδο και μας έδωσε μεγάλη δύναμη και όθηση στο να κατακτήσουμε αυτό που κατακτήσαμε, την πρόκριση. Ραφαήλ. Σε έναν μήνα ξεκινάνε και οι υποχρεώσεις σας στο πρωτάθλημα. Μαρία, πάλι ψηλή στόχη εδώ τουλάχιστον εντός των συνόρων να διατηρήσετε τα κεκτημένα, το double δηλαδή. Σίγουρα όταν είσαι σε μια ομάδα και σε μια οικογένεια όπως είναι, σε ένα σύλλογο όπως είναι ο ΠΑΟΚ, όταν έχεις κατακτήσει την προηγούμενη χρονιά ένα double, δεν μπορείς να συμβιβαστείς με τίποτα λιγότερο από αυτό. Φυσικά κάθε ομάδα θα θέλει να δώσει και να πάρει αυτό που έχουμε κατακτήσει εμείς. Αλλά θα το ξαναπώ, η ομάδα έχει το μέτωπο του νικητή, έχει τη δύναμη, έχει αυτό το δέσιμο και δεν νομίζω να είναι εύκολο για τον κάθε αντίπολο να μπορέσει να κατακτήσει κάτι από εμάς. Ήταν εύκολη ή δύσκολη η Μαρία η αποφασή σου να παραμείνει στον ΠΑΟΚ για μία ακόμα σεζόν το καλοκαίρι που μας πέρασε? Ναι, η απόφασή μου είναι η τρίτη μου χρονιά στην πόλη της Θεσσαλονίκης στην ομάδα του ΠΑΟΚ. Η απόφασή μου θεωρητικά για τον καθένα που μπορεί να φανταστεί ήταν πολύ εύκολη, αλλά νιώθω πραγματικά λες και είναι το σπίτι μου, είναι η οικογένειά μου πια ο ΠΑΟΚ και δεν είναι καθόλου δύσκολη η απόφασή μου γι' αυτό. Ωραία, εμείς να σε ευχαριστήσουμε, να σε ευχηθούμε καλή επιτυχία. Και με τις πρωταθλητές της Σερβίας, νομίζω ότι έχετε αποδείξει ότι μπορείτε να ανταπεξέλθετε σε κάθε δυσκολία και σε κάθε αγώνα, ακόμα και αν όλοι οι αγώνες δεν πάνε όλοι από το ξεκίνημα όπως καλά. Θα θέλαμε. Και έχετε ακόμα χρόνο για το ελληνικό πρωτάθλημα, νομίζω ότι ακόμα δεν το σκέφτεστε, έτσι δεν είναι, όταν έχεις μπροστά σου την Ευρώπη και την πρόκληση να προχωρήσεις όσο μπορείς παραπάνω, αργεί ακόμα. Προς το παρόν όχι, δεν έχουμε σκεφτεί, καθώς πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημά μας, έχουμε πάλι ένα ευρωπαϊκό παιχνίδι. Άρα μέχρι τότε έχουμε καιρό να σκεφτούμε και κάνουμε τα πλάνα μας σαν ομάδα. Ευχαριστούμε πολύ, Μαρία. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, γεια σας. Να είστε καλά. Λοιπόν, ακούσαμε την πρώτη σκόρερ του ΠΑΟΚ και στα δύο παιχνίδια. Ραφαήλ, εσύ ήσουν στη Βέρεια. Για πες μας λίγο, Ραφαήλ. Γενικά, βλέποντας λίγο βίντεο που έστειλες και μέσα το ΠΑΟΚ 24, κατάλαβα ότι ήταν δύο ωραίες μέρες για τον ΠΑΟΚ γενικότερα. Υπήρχε πολλοί κόσμος από γύρω περιοχές, ήταν ωραία. Δύο μέρες όχι μόνο για τον ΠΑΟΚ πολύ καλές, αλλά και για το γυναικείο handball, αυτό που είπε ο Στέργιος. Δηλαδή τώρα σε ένα γυναικείο άθλημα το οποίο ξέρουμε ότι δεν είναι ιδιαίτερα προβλημένο, ότι τα τελευταία χρόνια λείπουν οι μεγάλες επιτυχίες σε συλλογικό επίπεδο στην Ευρώπη, να έχει μια ομάδα τέτοια στήριξη και πόσο μάλλον και στην επαρχία. Υπήρχαν δηλαδή φίλοι του ΠΑΟΚ από Θεσσαλονίκη, από Αριδαία, από Βέρεια, Νάουσα. Πάρα πολλά, δηλαδή πανό, υπήρχε ένας παλμός ιδιαίτερος. Εντάξει, σίγουρα έπαιζε το ρόλο του ότι και αντίπαλος ήταν από την Τουρκία, αλλά ήταν πάρα πολύ όμορφη η ατμόσφαιρα, σε πολύ αγωνιστικά πλαίσια, σε κανένα σημείο δηλαδή δεν εκτραχύθηκε. Εξαιρετική ατμόσφαιρα το φίλο του ΠΑΟΚ. Και πάντα, Ραφαήλ, το λέμε και το ξαναλέμε, για αθλητές, είτε άνδρες είτε γυναίκες, που ουσιαστικά είναι ερασιτέχνες. Εντάξει, δηλαδή δεν ξέρω στην Ελλάδα αν υπάρχουν 5-10 αθλητές που ζουν από το βόλεϊ, άντε πες το βόλεϊ σε ψηλό επίπεδο, ναι, αλλά στα υπόλοιπα αθλήματα ουσιαστικά το χόμπι τους κάνουν οι κοπέλες. Ακριβώς. Ή οι άντρες αντίστοιχα αγωνίσματα. Είναι πολύ σημαντικό για αυτά τα παιδιά να βλέπουν ότι υπάρχει κόσμος που ασχολείται μαζί τους και όχι μόνο ασχολείται, κάνει και χιλιόμετρα, είναι ενεργός, κάνει ατμόσφαιρα. Νομίζω ότι το εισπράττουν με 10 φορές μεγαλύτερη ευγνωμοσύνη από ότι το λαμβάνουν οι παίκτες του ποδοσφαίρου, ας πούμε. Που λίγο πολύ είναι και μια ρουτίνα, όπως και να το κάνουμε. Ναι. Πριν πάμε λίγο στα υπόλοιπα, η επόμενη αντίπαλος μπορούμε να τη συγκρίνουμε με τη Μουράτπασα, την οποία απέκλεισε ο ΠΑΟΚ, ή είναι λίγο ακόμα νωρίς? Νομίζω είναι λίγο ακόμα νωρίς. Θέλουμε και εμείς να δούμε τα παιχνίδια που έχει δώσει μέχρι στιγμής στην Ευρώπη. Ξέρουμε βέβαια ότι είναι πρωταθλήτρια Σερβία τα δύο τελευταία χρόνια. Αρκετά έμπειρη ανελιπώς συμμετέχει και αυτή
σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Δεν τα πήγε καλά στα προκριματικά του Champions League. Η ΤΕΣ λίγο που είδα ήταν με αρκετή διαφορά από τις αντιπάλους της στο προκριματικό όμιλο. Συνεχίζει βέβαια την ευρωπαϊκή της πορεία. Νομίζω όμως και αυτή ότι θα είναι μια βατή αντίπαλος τουλάχιστον για τον ΠΑΟΚ, στα μέτρα του δηλαδή, και θα φανεί πώς θα πάνε οι δύο αυτές αναμετρήσεις που θα αποφασιστεί και το αν θα γίνουν η μία Θεσσαλονίκη και η άλλη στη Σερβία ή αν θα έχουμε πάλι κάποια κοινή συμφωνία μεταξύ των ομάδων. Γιατί είναι προς το πρώτο δεκαήμερο του Οκτωβρίου, οπότε υπάρχει ακόμα καιρός. Πάντως εντάξει, με μια πρώτη ανάγνωση, όταν μιλάμε για πρωταθλήτρια Σερβίας, που ξέρουμε όλοι τον αθλητισμό στη Σερβία πώς ακριβώς δουλεύει, εντάξει. Ακριβώς. Ναι. Αυτό που είχαμε πει για τις προηγούμενες μέρες, ότι δεν είναι από κάποια χώρα που έχει αρκετά προηγουμένο δηλαδή ναι. το handball και να έχουν και επιτυχίες, για παράδειγμα να είναι η Γερμανία ή κάποια από τις σκανδιναβικές χώρες, αλλά και πάλι το ότι είναι πρωταθλήτρια Σερβία στα δύο τελευταία χρόνια, νομίζω λέει πολλά. Ωραία. Είχαμε και φιλικό για, για την ομάδα ανδρών του handball που κατέκτησε ναι. το τουρνουά. Ακριβώς. Ήταν τέσσερα δυνατά φιλικά από την Παρασκευή μέχρι χθες. Λέμε ότι η ομάδα είναι έτοιμη για το πρωτάθλημα. Τι συμπεράσματα. Νομίζω ναι, έδειξε έτοιμη για το πρωτάθλημα. Την επόμενη εβδομάδα το μάτς με την ΑΕΚ στις 5 στο κλειστό της Νεάπολης. Περιμένουμε να δούμε φυσικά τον καινούριο ΠΑΟΚ. Σίγουρα θα υπάρχουν πολλά καινούργια στοιχεία. Θα συνδυάζει αυτή η ομάδα και την εμπειρία και την νεανικότητα. Οπότε τουλάχιστον τα δείγματα γραφής στα μέχρι στιγμής φιλικά ήταν πάρα πολύ ενθαρρυντικά. Θα δούμε αν θα βγουν το ίδιο και στα επίσημα παιχνίδια. Νομίζω ότι θα έχουμε την ευκαιρία ίσως και πριν το μάτς με την ΑΕΚ να φιλοξενήσουμε για κάποιον αθλητή της ομάδας για να μας πει για τους στόχους της νέας σεζόν, το νέο αυτό ξεκίνημα που γίνεται. Θα έχουμε δηλαδή αρκετό πλέον στο προσκήνιο έρχεται το τμήμα ναι. αφού ξεκινάνε οι επίσημες υποχρεώσεις. Ραφαήλ, αλλάζουμε λίγο άθλημα. Η παρουσία του Ντίμα με την εθνική πώς είναι? Γιατί φαντάζομαι βλέπει τους αγώνες. Εγώ είδα μόνο, καλή, εγώ είδα μόνο με την Ιταλία λίγο δύο σετ, αλλά δεν έχω άλλη εικόνα και γι' αυτό σε ρωτάω. Είναι πολύ καλό ο Ντίμα και γενικότερα η Εθνική έπαιξε τρία δύσκολα μάτς. Η Ελλάδα πάρα πολύ δύσκολα και με την Βουλγαρία και με την Ιταλία και την Γαλλία. Δηλαδή ήταν τα μάτς τα οποία ήξερε ότι πάει να διεκδικήσει ό,τι καλύτερο ένα σετ, να τους κοιτάξει τα μάτια, να τραβήξει τα σετ όσο το δυνατόν μπορούσε. Δεν ήταν δηλαδή στο να διεκδικήσει κάποια νίκη, όμως και ο Ντίμα και το υπόλοιπο σύνολο έδειξε πάρα πολύ ενθαρρυντικά στοιχεία. Υπάρχουν άλλα δύο παιχνίδια στα οποία αυτά στοχεύει να πάρει τις νίκες εθνικές με η εθνική. Ρουμανία σήμερα, Πορτογαλία. 6 και 4 ναι. και Πορτογαλία από ό,τι βλέπω αύριο στις 3. Ακριβώς, ακριβώς. Υπάρχει περίπτωση πρόκρισης, Ραφαήλ, και να παραταθεί η παραμονή του Ντίμα στην εθνική. Καλό θα ήταν νομίζω γιατί ο ελληνικό βόλιο ναι, χρειάζεται εντάξει, να ναι. πάρει την πρόκριση. Ναι, εντάξει, τώρα okay, θέλουμε όσο το, και ο Γιούρι εντάξει, θα τον ήθελε σίγουρα και τον Ντίμα να τον έχει στην ομάδα όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, αλλά νομίζω ότι για το ελληνικό βόλιο είναι καλό το να έρθει η πρόκριση. Το έχει πει άλλωστε και ο Ντίμα Φιλίππο τις προηγούμενες μέρες, ότι για αυτές τις συμμετοχές παλεύουμε τα τελευταία 10 χρόνια, στο να λάβουμε μέρος επιτέλους σε μια μεγάλη διοργάνωση, να φανεί το ελληνικό βόλιο, να αναδειχθεί και πάλι. Και νομίζω ότι αν πάρει αυτές τις δύο νίκες η Ελλάδα, ναι. τουλάχιστον θα πάρει την πρόκριση στην επόμενη φάση. Εντάξει, θα έρθει λογικά εκεί η Ρωσία μετά, που θα είναι πάλι πολύ δύσκολο το έργο. Τους έχουμε, αλλά τους τουλάχιστον έχουμε. Θα γράψει μια πρόκριση το ελληνικό βόλιο. Ναι. Υπάρχει αύριο, πώς το πούμε, παρουσίαση της ομάδας βόλιο των γυναικών. Ναι, παρουσίαση της ομάδας βόλιο γυναικών και της Φανέλας στα γραφεία του κυρίου Αμυρίδη της εταιρείας Μόρις, που είναι ο βασικός χρηματοδότης φυσικά της όλης προσπάθειας που έγινε τα τελευταία χρόνια. Είπαμε, περιμένουμε με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον την φετινή σεζόν. Είναι ιστορική για το τμήμα βόλιο γυναικών του ΠΑΟΚ, αφού για πρώτη χρονιά θα αγωνιστεί στα μεγάλα σαλόνια. Θα γίνουν στην ουσία τα αποκαλυπτήρια εισαγωγικών των νέων παίκτριών, οι τρεις ξένες παίκτριες που για πρώτη φορά έρχονται στα χρονικά του ΠΑΟΚ. Οι παίκτρες που έμειναν φυσικά από την άλλη σεζόν, η Χαντάβε, η Κλέπκου και άλλες, και τα νέα αποκτήματα από την Ελλάδα. Μπαίνει και εκεί σιγά σιγά στην τελική ευθεία η προετοιμασία. Θα έχουμε τα φιλικά στις αρχές Οκτωβρίου. 21 Οκτωβρίου θα ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Θα έχεις δουλειά και φέτος, Μπόλικη. Ναι, φέτος τα τμήματα ναι, νομίζω ότι από νωρίς θα ξεκινήσουμε από το άλλο. Ήδη ξεκινήσαμε δηλαδή με το handball γυναικών, από το άλλο Σάββατο ξεκινάει και το handball ανδρών και μετά μπαίνουμε full νομίζω. Δεν πειράζει, είπαμε καλό είναι να σύνολο τα τμήματα πάνω και δεν πειράζει, θα τρέχουμε εμείς. Εντάξει, Ραφαήλ, από γήπεδο σε γήπεδο κανονικά. Δεν ναι, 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 εννοείται, εννοείται. Και μεσοβδόμαδα και Σαββατοκύριακα και όλα. Αυτό ακριβώς, αυτό ακριβώς. Δεν πειράζει, χαρά μας είναι. Ένα φιλικό της γυναικείας ομάδας δεν βγαίνουν συμπεράσματα γιατί παίξανε πολλές παίκτες από τη β' ομάδα, έτσι είναι, αλλά τουλάχιστον ναι. δείξαν και αυτές ότι είναι στο προθάλαμο της πρώτης ομάδας να μπολιαστούν σιγά σιγά. Αυτό ακριβώς νομίζω. Το καλύτερο συμπέρασμα βγαίνει αυτό, ότι οι παίκτες αυτές από τη δεύτερη ομάδα που φέτος ο κύριος Φιλίππου
δίνει ιδιαίτερο βάρος και στις παίχτριες αυτές που έρχονται δηλαδή. Υπάρχουν και κάποιες απουσίες σημαντικές, αλλά νομίζω ότι αυτές οι παίχτριες που έπαιξαν χθες έδειξαν ότι μπορούν να αντικαταστήσουν επάξια τις συμπαίκτριές τους. Υπάρχει βέβαια αρκετός χρόνος ακόμα για να ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Θα γυρίσουν όλες οι παίκτρες και ο ΠΑΟΚ θα είναι πλήρης όταν πρέπει στα τέλη Οκτωβρίου που θα αρχίσει το πρωτάθλημα. Και ιδιαίτερο βάρος δίνεται φέτος και στις ακαδημίες από τον ΠΑΟΚ με λειτουργία και στο κέντρο της πόλης δίπλα στο Μέγαρο Μουσικής και στο Ρεόκαστρο. Ναι. Νομίζω ότι οι άνθρωποι του τμήματος, το είχε πει και ο κύριος Βαρδελής άλλωστε όταν τον είχαμε φιλοξενήσει, ότι κοιτάνε αυτή η κυριαρχία του ΠΑΟΚ να συνεχιστεί για άλλα τόσα χρόνια όπως έχει διατηρηθεί όλη αυτή την τελευταία 15 ετία. Η κλήρωση, Ραφαήλ, είναι την Πέμπτη για το πρωτάθλημα. Διαβάζω στην ΕΠΟ. Ναι. Στις 12 το μεσημέρι. Σιγά-σιγά. Ναι. Σιγά-σιγά κοντεύουν. Πώς είναι ο χάρτης, έχουμε εικόνα για το χάρτη του πρωταθλήματος, θα έχουμε μειωμένες ομάδες, θα είναι ίδιες, έχεις μια κάποια εικόνα. Νομίζω ότι όπως και πέρσι πάλι ΠΑΟ Κάρης, Τρίκαλα και Ελπίδες Καρδίζες που κάνουν ένα καινούριο ξεκίνημα θα είναι οι ομάδες οι οποίες θα μας αποσχολήσουν τουλάχιστον που θα παίξουν πρωταγωνιστικό ρόλο. Από εκεί και πέρα οι άλλες ομάδες από την περιφέρεια πάντα θα προσπαθούν να κάνουν την προσπάθεια για να δείξουν και εκείνες αθλήτριες. Είναι ένα κατεξοχήν αεραστεχνικό άθλημα. Επομένως νομίζω ότι δεν θα έχουν και τόσες πολλές βλέψεις για τις πάνω θέσεις. Αλλά νομίζω ότι δείχνει τουλάχιστον ότι ΠΑΟΚ, Άρης, Τρίκαλα και Ελπίδες Καρδίζες τα τελευταία χρόνια επενδύουν στο χώρο του γενικού ποδοσφαίρου και σιγά σιγά θα δούμε και εκεί καλά βήματα και στην εθνική Ελλάδα στα επόμενα χρόνια. Αυτοί επενδύουν, δεν ξέρω αν επενδύουν οι αρμόδιοι. Δηλαδή, αυτό γενικότερα είναι το κακό, ναι, το πρωτάθλημα δεν βλέπω να βελτιώνει και ιδιαίτερα. Δυστυχώς, όχι. Αυτό είναι το κακό, δυστυχώς. Και είναι κρίμα, ξέρεις, γιατί όχι μόνο στον ΠΑΟΚ που εντάξει είναι πρωτοπόρος τουλάχιστον στη Βόρεια Ελλάδα, αλλά γενικότερα καταλαβαίνω εγώ ότι ασχολούνται πολλά κορίτσια με το ποδόσφαιρο τα τελευταία χρόνια. Ναι, και είναι ναι. Κρίμα, ας πούμε, ότι η βιτρίνα παραμένει τόσο, τόσο φτωχή. Δηλαδή, γήπεδα θέλεις, διαιτητές ακόμα, ομάδες που εγκαταλείπουν στα μέσα, αλλά γενικότερα ακριβώς. Δεν βλέπουν να προσέχουν και ιδιαίτερα. Θα μου πεις, προσέχουν τα υπόλοιπα αριστερικά αθλήματα, όχι. Για να προσέξουν ναι, το γενικό ποδόσφαιρο. Αλλά τα βασικά τουλάχιστον κάποιοι σμοί θα πρέπει να γίνουν. Ξέρω εγώ, καλύτερα γήπεδα σε πρώτη φάση. Δηλαδή, ναι, ο ΠΑΟΚ δηλαδή, στην ουσία αυτή τη στιγμή με τις εγκαταστάσεις της Νεσίβριας έχει ναι, ο ΠΑΟΚ είναι εντάξει, okay. Με διαφορά δηλαδή ναι, από τις υπόλοιπες ομάδες. Όλες οι υπόλοιπες χρησιμοποιούν είτε βοηθητικά είτε εθνικά στάδια. Λοιπόν, όταν βλέπουμε, ξαναγυρνάμε λίγο την κουβέντα, ότι το βόλεϊ ανδρών που γίνανε προσπάθειες και μέσω των τηλεοπτικών δικαιωμάτων ήρθε το βόλεϊ σε περισσότερα σπίτια να έχει αυτή την κατάσταση αυτό το καλοκαίρι, τι ναι, να περιμένεις τώρα ακριβώς. Για το πόλο ή αυτό το hardball γυναικών ή το. Μα είναι ανησυχητικά μετά. Δηλαδή κάποιος ο οποίος βάζει τα λεφτά του και βλέπει δηλαδή, κάθε χρόνο να κάνει επένδυση και να μην έχει κάποιο αντίκρισμα. Δηλαδή, εντάξει, κάποια στιγμή θα πει φτάνει, δεν βάζω δηλαδή άλλα λεφτά. Είτε λέγεται Τσαλόπουλος, είτε Τρανατόρος, είτε Αλεξίου στην ΑΕΚ, οτιδήποτε δηλαδή. Ναι. Μπορεί το επόμενο καλοκαίρι να πει δεν υπάρχει κάποιο αντίκρισμα, για ποιο λόγο να το κάνω. Και δηλαδή, μπράβο στους ανθρώπους, ένα αυτό παραπάνω στους δικούς μας που εντάξει, στηρίζουν τμήματα που όχι απλά υπάρχουν αλλά κάνουν και πρωταθλητισμό, αλλά και γενικότερα ναι. Όσοι άνθρωποι στην Ελλάδα. Έχουν ένα μεράκι με το βόλεϊ, το χάντμπολ, το πόλο, το στίβο και τα άλλα αθλήματα. Ασχολούνται και βάζουν χρήματα από την τσέπη τους χωρίς να τα πάρουν ποτέ. Τουλάχιστον αξίζουν συγχαρητηρίων. Αλλά θα πρέπει κάποια στιγμή γενικότερα η πολιτεία, δεν ξέρω, η κάθε ομοσπονδία λίγο να βελτιώσει και τις καταστάσεις στα πρωταθλήματα. Ναι. Και την έκανα την ερώτηση γιατί σκέφτηκα να σε ρωτήσω αν θα υπάρχει κύπελο φέτος στις γυναίκες. Θα μου πεις δεν το ξέρει κανένας. Στις γυναίκες τα τελευταία χρόνια, νομίζω τα δύο τελευταία χρόνια γίνεται κύπελο κορασίδων. Εντάξει, είναι μια προσπάθεια και αυτή λίγο να αναδειχθούν και οι παίκτες από τις μικρότερες ηλικιακές κατηγορίες, αλλά νομίζω ότι στερείς από τις ομάδες της, δηλαδή και τον ΠΑΟΚ δηλαδή, και, γιατί όχι και τον Άρη και τις Ελπίδες Καρδίζες και τα Τρίκαλα δηλαδή, να διεκδικήσουν ένα τίτλο ακόμα. Ναι, και ο ΠΑΟΚ δηλαδή, θα μπορούσε τα τελευταία χρόνια να είχε πολύ μεγαλύτερη δηλαδή, τροπεοθήκη εκτός από τα πρώτα. Και πέρα από αυτό, να το δούμε λίγο πιο ανοιχτά, οι τελικοί είχαν το ενδιαφέρον τους. Εννοείται, μάζευε και κόσμο. Αυτό, όπου γίνονται τελικώς, μάζευε και κόσμο, είχε μια προβολή. Αυτό ακριβώς. Αλλά εντάξει, προφανώς. Και δίνεις και ένα έξτρα κίνδυνο στις ομάδες να κυνηγήσουν ακόμα έναν στόχο. Δεν είναι δηλαδή μόνο το πρωτάθλημα που ξέρεις ότι πάω κάρι είναι δηλαδή πολλά βήματα πιο μπροστά. Εκεί, άμα είναι νοκάουτ, μάτς είναι διπλή αγώνες, γίνονται τα πάντα. Ψηλά γράμματα για ορισμένους, Ραφαήλ. Οπότε ναι. Ας μείνουμε στον ΠΑΟΚ που τουλάχιστον ο αριστεχνής πέρα από τις ομάδες που έχει στη βιτρίνα φιλοξενεί και έχει κάτω από τις φτερούγες του χιλιάδες παιδιά που δεν φαίνονται. Και τα παιδιά πραγματικά αθλούνται και κοινωνικοποιούνται και μέσα από τις ομάδες. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί δεν θα γίνουν όλοι πρωταθλητές. Ακριβώς. Εντάξει, ας μείνουμε στα δικά μας τουλάχιστον μπορούμε να μιλάμε για 10-20 ευχάριστα πράγματα. Ευχαριστούμε, Ραφαήλ. Να είστε καλά, παιδιά. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν,
Είσαι έτοιμο σιγά σιγά να κάνουμε την κλήρωση ή να δώσουμε λίγο ακόμα? Όχι, θα δώσουμε λίγο ακόμα. Θα δώσουμε ακόμα. 5 λεπτά. 5 λεπτά. Γράφετε θέμα, αφήνετε κενό, γράφετε το ονοματεπώνυμο και στέλνετε το μήνυμα στο 54526 για να κερδίσετε ένα εισιτήριο για τον αγώνα τη Κυριακή με τον Άρη. Έχετε λίγη ώρα ακόμα. Είπαμε, περιμένουμε σήμερα. Το δοκιματέρι. Και περιμένετε κι εσείς ενημέρωση για τα εισιτήρια. Τα εισιτήρια. Α, για τη διάθεση. Ναι. Μάλλον από αύριο αυτό. Ναι, περιμένουμε σίγουρα λεπτομέρειες για το PAOK TV. Για το μάτς με τον Άρη την Κυριακή. Και αυτό που είπε η Αγάπη, την ταινία με πρωταγωνιστή τον Αντελίνο Βιερίνια. Δεν έχουμε ώρα ακόμη. Αλλά βραδάκι νομίζω. Θα ανακοινωθεί σε λιγάκι, ναι, ακριβώς. Δηλαδή 9, 9.30, 10, φαντάζομαι κάπου εκεί θα μπορέσουμε να δούμε κι εμείς και ο κόσμος το ντοκιμαντέρ Παύλα αφιέρωμα, Παύλα ταινία με πρωταγωνιστή τον Αντελίνο Βιερίνια. Στο YouTube. Δεν χρειάζεται να γίνει γνωστή διαδικασία με το PAOK TV. Κανονικά στο κανάλι του PAOK στο YouTube. Ναι, γιατί πολλοί μπερδεύονται. Δεν είναι το ίδιο. Αυτή τη φορά είναι κανονικά ελεύθερο στο YouTube. Δεν χρειάζεται να μπείτε μέσα από το PAOK TV. Ναι. Οπότε μείνετε συντονισμένοι και στο PAOK 24 θα υπάρξουν λεπτομέρειες για το πότε θα ξεκινήσει η προβολή της ταινίας για τον Αντελίνο Βιερίνια. Φυσικά θα παραμείνει στο κανάλι του PAOK στο YouTube και μετά την προβολή. Ναι, όπως αλλά νομίζω υπάρχει πολύ κόσμο που θα θέλει εκείνη την ώρα να το δει live. Αλλά όλες οι παραγωγές του PAOK TV υπάρχουν κανονικά στο YouTube. Και μπορείτε να ξαναδείτε, για παράδειγμα, τη Φιέστα όπως τη βλέπει η Αγάπη κάθε Τρίτη, από ό,τι μαθαίνω. Για ψυχοθεραπεία. Μια φορά το μήνα, ρε. Μια φορά το μήνα. Α, συνεχίζει ακόμα. Όχι, εντάξει, είπαμε. Έχω μάθει τι έχει γίνει στο 5 και 55, στο 7 και 58. Εντάξει, έλεος. Μάλιστα. Η ομάδα ξεκινάει ουσιαστικά την προετοιμασία της για το παιχνίδι της Κυριακής. Ναι. Το ευχάριστο είναι ότι δεν προέκυψε κάποιο θέμα από το Σάββατο, οπότε είναι κανονικά όλοι διαθέσιμοι. Είχε δύο πτώσεις ο Βαρέλα και έπιανε τη μέση. Και ο Κρέσπος στο τέλος. Και λέω, έχει πλάκα τώρα. Ο Κρέσπος στο τέλος που εντάξει, έμεινε για λίγο κάτω. Αλλά και οι δύο νομίζω ότι δεν προέκυψε κάτι. Δεν σας μετέφεραν και κάτι το Σάββατο. Όχι, όχι, δεν προέκυψε κάποιο πρόβλημα. Οπότε δεν υπάρχει θέμα. Όλοι διαθέσιμοι κανονικά και ο Βαρέλα πλέον με περισσότερες προπονήσεις θα είναι. Τιμωρίες δεν υπάρχουν. Ο Καντουρί και ο Αουγκούστο. Οι τρεις προφανώς ήταν εκτός. Ο Βιερίνια, ο Μαουρίσιο και ο Βέρμπλουμ. Με το Βέρμπλουμ είναι ένα θέμα. Πρέπει να το δούμε λίγο γενικότερα. Ξεστή, το βλέπω κι εγώ, γιατί έχουμε διάφορα μηνύματα και στο ΠΑΟΚ 24 ότι δεν ενημερώνουμε για το Βέρμπλουμ, ότι τον έχουμε ξεχάσει. Δεν είναι. Για το Βέρμπλουμ, είναι αυτό που πούμε πάρα πολλές φορές. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Δηλαδή, προπονείται με την ομάδα μερικές ημέρες, συνεχίζει ένα δικό του πρόγραμμα ανεβάζοντας εντάσεις άλλες ημέρες. Δεν. Νομίζω πιο πολύ το μπέρδεμα ήταν πριν από κανένα μήνα περίπου. Που υπήρχε μια ενημέρωση από τον ΠΑΟΚ ότι είχε μπει και στη λίστα και μπορεί να. Πολλοί πίστεψαν ότι μπορεί να παίξει κιόλας σε κάποια φάση και να είναι διαθέσιμος. Αλλά στην ουσία του πράγματος ισχύει αυτό που έχουμε πάρα πολλές φορές, ότι δεν έχει αλλάξει κάτι. Ο Βέρμπλουμ το παλεύει, προπονείται, ανεβάζει ρυθμούς, αλλά μέχρι στιγμής όταν πιέζεται πιο πολύ, πάλι δεν είναι καλά. Οπότε για αυτό το λόγο δεν υπάρχει άλλη ενημέρωση για τον παίκτη, γιατί δεν έχει αλλάξει κάτι στην ουσία. Προφανώς και δεν τον έχει ξεχάσει κανένας, προφανώς και ο ίδιος δουλεύει καθημερινά, προφανώς και στην ομάδα έχουν πέσει όλοι επάνω του, γιατί πραγματικά το διάστημα της αποσίωσης του πλέον είναι πολύ μεγάλο, αλλά έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι πρόκειται για έναν πολύ σοβαρό τραυματισμό, πολύ διαφορετικό από αυτό του Βιερίνια και του Μαουρίσιο, οι οποίοι, έτσι όπως πάει το πράγμα, δεν αποκλείεται να επιστρέψουν και πιο νωρίς. Δηλαδή ο Μαουρίσιο αρχές Οκτώβρη μπορεί και να είναι κανονικά διαθέσιμος. Προπονείται κανονικά με την ομάδα, παίρνει μέρος στο πρόγραμμα. Είναι καλά. Το ίδιο και ο Βιερίνια. Ναι. Στο Βέρμπλουμ περίπτωση πραγματικά είναι όλα πολύ δύσκολα και είναι δύσκολο να κάνεις και οποιαδήποτε εκτίμηση, γιατί μέχρι στιγμής οτιδήποτε έχει υποθεί δεν είναι 100% σίγουρο. Αυτή είναι η αλήθεια. Υπάρχει κάτι διαφορετικό? Δεν νομίζω. Ναι, όχι, έτσι έχουν τα πράγματα. Για τον Σουηδό. Γιατί βλέπω πραγματικά πολύ κόσμο να ρωτάει και είναι πολύ λογικό, αλλά δεν υπάρχει κάτι διαφορετικό αυτή τη στιγμή για τον παίκτη. Το παλεύει, ναι. Δουλεύει, αυτό. Ξέρω ότι ακούγεται κάπως, είναι λίγο κλισέ αυτό το παλεύει, αλλά έτσι είναι. Δίνει μεγάλη μάχη ο Βέρμπλουμ. Πραγματικά, καθημερινά. Είναι πολύ δύσκολη η κατάστασή του όμως. Και δεν ξέρω πώς θα είναι για όταν επιστρέψει, έτσι. Όταν θα είναι διαθέσιμος, δεν ξέρω σε τι κατάσταση θα είναι. Θα το δούμε. Λοιπόν. Μη στέλνετε άλλο μηνύματα. Εντάξει, κάτσε να κάνω μια τελευταία ανανέωση, να μην αδικήσω κανέναν.
Λοιπόν, αγάπη, θέλω 4 νούμερα mm-hmm. από το 1 μέχρι το 41. 2. Ναι. 14. Ναι. 26. Ναι. 39. Λοιπόν, το 2. Χαραλαμπίδης Αναστάσιος, το κινητό σε 9.50 τελειώνει. Το νούμερο 14. Παπαμιχαλάκης Τρίφων, το κινητό σε 093. Το νούμερο 26. Το εισιτήριο το κερδίζει ο Νίκος Μπακάλης, το κινητό τελειώνει σε 776. Και το νούμερο 39. Το κερδίζει το τελευταίο εισιτήριο για σήμερα, θα δώσουμε και αύριο, παιδιά. Θεόδωρος Αδάσης. Το γράφει στα αγγλικά. Λογικά είναι Αδάσης ή Αδασής. Το κινητό σε 602. Χαραλαμπίδης Αναστάσιος, Παπαμιχαλάκης Τρίφων, Μπακάλης Νίκος, Θεόδωρος Αδάσης. Θα ενημερωθείτε στα επόμενα λεπτά από τη Μαρελίζ για το πότε και πώς θα παραλάβετε τα εισιτήριά σας για να δείτε από την Τούμπα, χωρίς να πληρώσετε τίποτα, το παιχνίδι του ΠΑΟΚ με τον Άρη. Θυμίζω σέντρα στις 6.30. Κάποτε φτάσαμε στο τέλος. Παρέα με την Πίζη, καθώς η εποχή του Web TV έχει έρθει. Ξέρω ότι πολλοί βλέπετε τους διπλανούς σας να βλέπουν αγώνες μέσω Web TV χωρίς κανένα πρόβλημα και εσείς να αντιμετωπίζετε διάφορα θέματα, είτε με την ταχύτητα ίντερνετ, είτε με την εικόνα, είτε με τον ήχο. Γι' αυτό η BeEasy είναι εδώ για εσάς. Έχεις και Web TV χωρίς κολλήματα, αλλά δίνεις και την προτεραιότητα στις συσκευές που εσύ θέλεις. Το BeEasy Router είναι εδώ για να σε βοηθήσει να δεις με την άνεσή σου οτιδήποτε θελήσεις. Είναι μια προηγμένη συσκευή με πολύ περισσότερες δυνατότητες από αυτές που δίνει το αντίστοιχο router που ενδεχομένως έχεις μέχρι στιγμής. Καλείς το 2312. 31-34-34 και έρχεται πολύ εύκολα στο χώρο σου. Και μαζί μας παρέα τη δεύτερη ώρα τα Data Labs, κέντρο διαβίου μάθησης, σεμινάρια μπαρίστα για όσους θέλουν να γίνουν επαγγελματίες μπαρίστα, να μάθουν να δει όλα τα μυστικά της παραγωγής του καφέ, γιατί ως γνωστόν είναι επιστήμη πλέον η παραγωγή του καφέ, είτε να γίνουν επαγγελματίες bartender, είτε απλά να παρακολουθήσουν σεμινάρια στο service, γιατί υπάρχει και αυτή η δυνατότητα. Όλα αυτά στην Data Labs με επιστοποίηση σε λίγες μόνο ημέρες. Και υπάρχουν και φυσικά και σεμινάρια εξειδίκευση στα τουριστικά επαγγέλματα για να πάρετε τα εφόδια να δουλέψετε στον τομέα του τουρισμού, που ακόμα και τώρα ευτυχώς για πολλές περιοχές στην Ελλάδα παρουσιάζουν μεγάλη άνοδο και ανάπτυξη. Λοιπόν, πληροφορίες στο 2310-22-29-62 ή κάντε μια βόλτα διαδικτυακά στο datalabs.edu.gr ή περάστε μια βόλτα από τα γραφεία της Datalabs στο κέντρο της πόλης Εθνικής Αμήνης 14α. Φτάσαμε στο τέλος. Παρέα με τα ΑΝΑΚ, πηγαίνετε στο νέο κατάστημα της Μυστικής Μεροσοτέλους. Οι επιλογές πραγματικά είναι πολλές και πολύ καλές είναι και οι τιμές από ό,τι έβλεπα και σήμερα περνούσα. Άμα θέλετε, μπορείτε να πάτε και πλατεία Γεωσοφίας και Μέντερνιν εν Κόσμος και Ελευθέρω Βενιζέλο, αν ταξιδεύετε αυτό το διάστημα. Υπάρχουν πολλά στόκ ανατολικά, δυτικά και στο κέντρο και ανακ.gr με δωρεάν αποστολή και αλλαγή σε όλη την Ελλάδα. Μπαίνετε με την ησυχία και κάνετε τις επιλογές σας. Και στο μολ που πήγαμε με τον συνάδελφο από Θεσσαλονίκη. Να πρόλαβε να πα και στο μολ, στέλιο, εντάξει. Εκδρομούλα. Να πιούμε έναν καφέ, έναν ρημαδοκαφέ, αγάπη. Καφέ, ένα τίμιο καφέ, ναι. Σάββατο μεσημέρι, τι να κάνουμε. Φτάσαμε ώρα 12 με τον Ερίκο. Να πιούμε έναν καφέ. Πού θα πάμε, στο μολ. Πέρασε μια βόλτα και από τα ΝΑΚ. Λοιπόν, μένετε στο Λίμπερκο 107,4. Ακολουθεί μέχρι τις 3 ο Γιώργος Παναγιωτίδης. Στις 3 η ώρα θα είναι μαζί σας ο Γιώργος Ζαγόρας. Το ραντεβού το δικό μας μαζί σας λίγα λεπτάκια αύριο. Μετά τις 12. Να έχετε ένα καλό μεσημέρι και ένα καλό υπόλοιπο ημέρας.